Αλλά παίζει ο Κέρια, φίλε, και ο Κέρια είναι το καλύτερο range support που υπάρχει στον πλανήτη. Και παίρνει Νίκο από νωρίς. Αυτό σημαίνει πως μπορούν οι ίδιοι να πάνε Caitlyn αν θέλουν. Π.χ. εδώ να πάνε Καλίστα. Μπορούν να πάρουν Caitlyn. Οκ, μπορούν να πάρουν Caitlyn και να την πρεσάρουν full. Μπορούν να πάρουν Αφίλιος όπως πριν, που είδαμε ότι δούλεψε. Όχι τζινάκι, όχι τζινάκι. Κούμα, πάρε Caitlyn, ρε φίλε, αφού είσαι insane με Caitlyn. Do it for me. Many AD carries just struggle to play in this current meta. Right, can be very difficult to deal with. One good thing, at least for the Kalista, there is not a true massive tank on the side of T1. Jhin. Pantheon and Yorick, both bruisers. Okay, ο Γκούμα θα πάει με το Jhin. Αυτό είναι το πρώτο draft για αυτό το παιχνίδι, παιδιά. Πάμε με prediction, ok. Πάμε με prediction. Στο προηγούμενο game βάλαμε 70 άτομα και δεν έπαιζε καν η T1. Τώρα έχουμε επανάληψη από τελικό Παγκοσμίου 2024. Δύο ομάδες με πάρα πολλά να δείξουν. Ερχόμενοι εδώ σαν seed νούμερο 2. Όχι ένα. Αλλά έχουν την ευκαιρία να πάνε και να παίξουν versus Genji. Ο νικητής από εδώ παίζει με Genji σε λίγες μέρες από τώρα. Οπότε ρίξτε τους πόντους σας. Πάμε να δούμε θέαμα, πάμε να δούμε παιχνιδάρα. Νομίζω ότι θα είναι από τα καλύτερα. Οκ, σίγουρα από τα καλύτερα. Στάθη! Δεν φταίω εγώ που είσαι κακός better. Είσαι κακός better. Στοιχηματιστής. Mr. Tom δεν έχει σημασία, ρε φίλε. Μπορούν να πάνε να χάσουν και θα ξαναπαίξουν. Να δω παιχνίδι chat, πάρτε μέρος και στα giveaways. Έχουμε 4 ποντίκια από τη Logitech. Έχουμε καρέκλα και βάση οθόνης από την Antacid. Έχουμε πολύ ωραία δωράκια για εσάς. Όλα είναι με πόντους. Οπότε επισκεφτείτε τους πόντους σας. Ισχύει ότι η αρένα είναι packed, είναι γεμάτο. Και με αυτά και με αυτά θα περάσουμε στο game T1 vs BLG. Φτάσαμε κιόλας 826 άτομα και δεν είμαστε καν στο game. What? Όχι, Doran ξεκινήσαμε με το αριστερό. Πρέπει να κάνει flash. Αν κάνει flash σώζεται. Όχι. Το W! Το W! Ξεκίνησε με W ο θεός του game και έζησε. Δεν το πιστεύω. Και πήρε το flash από το Beach One. Από πού ήρθε? Ο θεός του game ξεκίνησε με W για να ξεφύγει. Πού είσαι ρε Κώστα, καλημέρα. Πήρε ποτάκια έξω και σε σκέφτομαι. Α, καλά, είσαι άρρωστος, φιλέ. Είσαι άρρωστος. Μπήκανε και οι δύο κόστιδες. Παιδιά, είμαστε πρώτο game της σειράς. Θα το πει Κώστα Σαν, άστα ποτάκια ρε φίλε, παίζει T1, πίνεις και αύριο. Λοιπόν, στο Midnight έχει πουσάρει το πρώτο wave. Δεν νομίζω να επηρεάσει πολύ. Παρ' όλα αυτά, το ότι ο Yorick πήρε W τον επηρεάζει όντως πολύ. Γιατί δεν έχει τρόπο να φέρει ψυχούλες. Οκ, απλά παίζει Autotax. Αυτή τη στιγμή είναι ένας Yorick που παίζει Autotax και χάνει τον έλεγχο στα πρώτα waves που πρέπει να έχει τον έλεγχο στα πρώτα waves. Ειδικά με τα Q πάνω στον Sion. Chat, δεν έπαιξα ad. Τα παίζω τώρα για να μην παίξουν μετά. Γερνάω από Τάκι Νίρο. Αυτή τη στιγμή δεν σηκώνομαι από το PC για 1000 ευρώ, οκ. Ευχαριστώ για τα 100 bits, αλλά από το PC δεν σηκώνομαι για 1000 ευρώ. Αυτό το game δεν χάνεται. Αυτό το game είναι ό,τι πιο σημαντικό στην ιστορία του League of Legends. Δεν ξέρω, το χαϊπάρω λίγο υπερβολικά πολύ, μπορεί, αλλά το εννοώ. 1001. Εντάξει, τώρα με έπεισες. Ήταν bait, ήταν bait. Φίλε, είναι hype, όπως και να το κάνεις. Κοίτα, μου αρέσει πάρα πολύ όταν υπάρχει hype. Στα games, στο stream, η ενέργεια. Όταν καστάρει ο Captain Flowers.
Για 1001 το σκεφτόμαστε. Οκ, για 1001 κάτι γίνεται. Τώρα για 1000 σκέτο. Too low. Thank you, Κώστα. Λοιπόν, ο Base 1 θα καθαρίσει και θα πάει top side. Εδώ μπορεί να επηρεάσει το matchup. Γνωρίζει ότι ο Doran δεν έχει flash. Τον έχει βρει σε καλή γωνία, αλλά ούτε ο Base 1 έχει flash. Και δεν μπορεί να περάσει για να τον φέρει πάνω στον teammate του και να επηρεάσει το play. Πιο πολύ τρώει damage και καθυστερεί. Βλέπουμε ότι ο Owner πάει να βάλει deep ward μέσα στα αντίπαλα Raptors και δεν μπορεί να κάνει gank στο mid. Ο Faker δεν έχει mana και ο Knight έχει κάνει recall. By the way, Dragneel ακούγεται για τελικός Θεσσαλονίκη του χρόνου. Okay, το 26, αλλά ακούγεται. Ωραία, πάει και το counter jungle, αλλά η Poppy δεν έκανε recall. Έτρεξε προς τα κάτω όσο πιο γρήγορα γίνεται για να προλάβει τα Raptors της. Smite έχουν και οι δύο. Owner με καλύτερο execute, αλλά φοβούμενος ότι μπορεί να φάει collapse. Το παίρνει. Μεγάλο smite από Owner. Και πρεσάρει κιόλας για να βγάλει damage πάνω στον Base 1. Είναι ο ρόλος που πιστεύω ότι οι T1 έχουν το μεγάλο lead και γιατί ο Owner είναι τρομερός. Και δείτε πόση πίεση βγάζει απλά υπάρχοντας. Ο Base 1 κάνει το μεγάλο κύκλο. Δεν μπορεί να πάει εύκολα εκεί και το bot lane τους κάνει recall. Εδώ, αν μιλήσουμε για draft, πιστεύω πως οι T1 έχουν το team fighting edge, τουλάχιστον όσο το game δεν πάει στραβά, γιατί ο Yorick μπορεί να παίξει side, έχουν τρόπο να σκοτώσουν Sion και θα μου πεις πήρανε Jhin. Το Yorick είναι πολύ καλό στο να στρεντάρει tank και να τα κρατάει εκτός. Μπορεί ο Sion να μην μπορεί να παίξει καν fights. Και το Diana Panther είναι strong combo. Από την άλλη, το combo που έχει BLG θέλει να κάνει και λίγο τα picks με την Ταλίγια, τα picks με την Poppy. Δεν θέλει να παίξει straight up 5v5, θέλει να τσιζάρει λίγο το πώς θα παίχνουν τα πράγματα. Είτε κλέβοντας tempo με το Sion Ταλίγια, είτε με το Poppy φτιάχνοντας κόσμο μακριά. Να δούμε ποιον θα βολέψει παραπάνω. Είναι ωραία draft, ανταγωνιστικά draft. Δεν νομίζω ότι έχω δει κάποιο τεράστιο miss από κάποια ομάδα με τα picks. Η καλίστα έχει 0 στα 7. Είναι σαν... Όπα, σαν το DF. Περιμένει vote τους T1 αύριο. Καλό βράδυ σε όλους. Τα λέμε ρε Κώστα. Καλό ποτάκι, καλά να περάσεις. Να προσέχεις, έτσι. Όχι. Έχουμε flash. Αλλά τα W του Doran είναι turbo. Οκ, τους βάζει έναν τοίχο. Οπ! Δεν θα περάσετε, κύριε. Ο Δράκος και D1 έχουν κάνει swap. Είναι πάλι στον Doran. Τον φέρουν πίσω, παιδιά. Ο Doran νομίζω πως πέθανε. Ήταν πολύ ωραίο play. Οκ, τον φαρμάρουν. Έχουν βάλει τέταρτο gank πάνω στον Doran. Είναι απλά καβαλημένοι πάνω του. Δεν τον αφήνουν να παίξει. Οκ, μία η Poppy, δύο η Poppy, τρεις η Poppy και το bot lane. Ο Doran δεν μπορεί να κρατήσει την πίεση και είναι 20 CS πίσω σε ένα matchup όπου ο Sion σκεϊλάρει πολύ με το HP. Να, αυτό τώρα είναι πρόβλημα. Το ότι ο Sion είναι τόσο μπροστά και μπορεί να βγάλει το extra HP, το extra resistance. Και να δείτε το bot lane, αν πάει η κάμερα στο bot. What is this? Με τα ghouls ο Sion σκεϊλάρει, αλλά τώρα ο Keria πιάνεται. Και έρχεται και ο μόνος του Owner. Πάει να παίξει το 3v1, φλασσάρει από το τοίχο. Μπαίνει μέσα ο Elk. Φέρνει και το support μαζί. Ο Owner δεν έχει flash. Στο Λάρι όσο μπορεί. Ο Elk πεθαίνει, αλλά μπορεί να πάρει revive με το Rend. Ναι! Και ο Γκούμα πρέπει να φύγει μακριά. Παλεύει για να πάρει kill, αλλά η ασπίδα είναι εκεί. Και ο Base 1 θα σηκώσει το Buckler. Όσο ο Γκούμα κάνει τα snipes. 1 θα πετύχει. 2 και 3 θα στοχίσουμε. Το 4 να μην βρίσκει ούτε αυτό στο χώρο. Μετά ο Base 1 τρέχει μακριά. Δεν μπορεί να κάνει ε. Και ο Γκούμα τουλάχιστον θα πάρει ένα kill. Τουλάχιστον δεν φεύγει μάτια χέρια. Αλλά πάλι ρε φίλοι, BLG εδώ με ένα τρομερό engage. Ο Elk δεν φοβάται και μπορεί να πάρει το τρίτο του kill σε 3 kill παιχνίδι.
Night Sky, η Νίκο είναι όντως νέρθ εδώ πέρα, ναι. Played for the Dragon. The swap was initiated by BLG. They recognized that they couldn't really do much to help Doran in this situation. That sucked. But I That don't think sucked. they were quite expecting this after their gank attempt in the mid lane. Carry is trying to group Ω, up bro, with ήτανε the ακριβώς carry, από but it πίσω του. Ο collapsed Κέρια τα on είδε όλα. Beishwan, not expecting him to invade on the top side. He Και εδώ falls μου άρεσε short. πάρα πολύ ότι ο The Elk champion δεν ultimate φοβήθηκε. has Δείτε εδώ, τραβάει το already support been flash hit. μέσα. There's little that Ona can do. He has to turn and fight. Guma does his best to help him, but he ends up proccing the bailout with all those spears stacking up in Ona, allowing him to get the revive and turning it into another kill. Beishwan out of options, out of ways to escape. Πέτυχε το πρώτο όμως. Gumayushi will get one back. Ήταν διχασμένος εδώ σε ποιον να κάνει focus. Γιατί αν πήγαινε για το kill, στη Ρενάτα η Poppy μπορεί να έφευγε. Εδώ ο Elk φαίνεται να έχει θέμα. Αλλά δεν κάνουν μεγάλο commit. Βλέπουν τον on και καταλαβαίνουν πως αν κάνουν το engage T1 μπορεί να δώσουν το reset. Παίρνουν πίσω, κρατάνε το wave και το πλεονέκτημα στο HP bar. Όσο στο mid ο Faker κάνει καλή δουλειά, είναι λίγο μπροστά, ένα wave. Αλλά ακόμα φοβάμαι και τον Sion και την Καλίστα. Δεν τώρα πόσο HP παίρνει ο Sion, καθαρίζει wave, στακάρει τα HP bars. Continues to build an advantage, and it's really him that benefited so much from all that action that was happening. Doran getting killed, he was also able to get a plate. Βέβαια, η Καλίστα είναι πίσω στο Golden. And these teams are violent. They are tied for the highest kills per minute at MSI in 2025. A Clash of Titans is an apt title, given the pedigree of players that we have on stage right now. BLG have Clash of Titans. Tied για τα most kills per minute. Έχουν μισό kill per minute αυτές οι ομάδες. Ο Γκούμα είναι 24 CS μπροστά και έχει πάρει και το kill. Και είπαμε 30 CS είναι περίπου 2 kills σε gold. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι η Καλίστα θα πρέπει να είναι πιο πίσω, δεν θα πρέπει να είναι even. Άρα είναι χαρούμενος, το blade του είναι κοντά. Και ο Elk για μένα είναι ο superstar της ομάδας. Πείτε ό,τι θέλετε, πιστεύω ότι αυτός είναι ο superstar. Αλλά νιώθω φίλε κάτι, νιώθω ένα shockwave, νιώθω ένα σεισμό κάτω τα πόδια των BLG. Όχι τώρα, σε κανένα δεκάλεπτο, δεν βιαζόμαστε. Το Orianna καλά δουλεύει, ο Knight μέχρι τώρα δεν έχει παίξει κάποιο roam. Είναι στακαρισμένος κάτω από το tower γιατί συνέχεια φαρμάρει εκεί, δεν μπορεί να πουσάρει. Η Orianna έχει το πλεονέκτημα. Παιδιά, η MCOI τα ήπιανε, δεν χάσανε δυστυχώς, η Ευρώπη είναι out. TP will be used by Knight to return to mid lane. Sundered Sky finished for both junglers as Beishwan fishing. Στο top lane θα πάει για Sunfire ο είναι. Είναι ok για το side, δεν μπορώ να πω ότι είναι ok για τα fights. Πρέπει, ο Faker πρέπει να έχει ward προς την έξοδο για την Poppy και πρέπει να την τζίμπησε εκεί πέρα το μάτι του. Ξεκινάνε δράκο, 4 άτομα εκεί, ο Faker τώρα έρχεται από το sidebar μέσα, ο Owner κάνει stun. Πιανούν τον Knight και μετά ο Keria σηκώνει 3 άτομα στον αέρα όσο ο Faker φεύγει μακριά στο Ουσμπεκιστάν με την ultimate της Poppy. Κρινάνε τώρα ευθεία, μπαίνει μέσα πάλι ο Elk, συνεχίζει να στακάρει spears πάνω στον Owner όσο αυτός σκοτώνει το Shockwave, μετά μπορεί να πάρει το kill. Μπράβο Faker! Μπράβο Faker, τους σκοτώνουν όλους! Δεν υπάρχει reset για την Καλίστα, το έβλεπε να έρχεται, αλλά έρχεται το Shockwave, boom! Τους λοκάρει ενώ έχει έρθει από το ultimate της Poppy πίσω. Και ο Owner μετά παίρνει heal από το item. Βγάζει το value και τώρα το game έχει γυρίσει. Τούμπαλ είναι όπως λένε. Παιδιά, δεν σας είπα για το Shockwave κάτω από τα πόδια τους. Αυτό ήταν τελικά. Γιατί δείτε εδώ, το ultimate καλό, αλλά ο Faker φεύγει. Και εδώ ο Elk αντί για να παίξει αμυντικά παίζει επιθετικά. Έρχεται, στακάρει και λέει: OK, πέθανα, αλλά θα πάρω reset. Και δείτε το Shockwave. Τους διαγράφει όλους. Ο Panther πρέπει να παίζει και με... Πώς λέγεται το rune που παίρνει στο heal. Το rune που παίρνει στο heal, τέλος πάντων κόλλησε για κάποιο λόγο τώρα. Και δεν πέθανε ποτέ.
Triumph. Τσιλαριστεί η T1, έτσι, τσιλαριστεί. Δεν ανησύχησαν καν. Αυτός είναι λίγο ντούκι, παιδιά, ο Faker δεν είναι ο μεγαλύτερος παίκτης που έχει περάσει από το League of Legends. Είναι ο μεγαλύτερος παίκτης που έχει περάσει από όλα τα e-sports ever. Αυτό είναι το θέμα με τον Faker. Υπάρχει περίπτωση να πας και να πεις σε κάποιον random Faker και να καταλάβει ποιον λες. Ο Τσόβ είναι ο επόμενος. Ωραίο εδώ, αλλά θα το πιάσει η κατάρα μου. Γιατί ο Faker είναι dead, είναι λίγο κάδος, δεν είναι τόσο καλός, είναι η αλήθεια. Ο Knight είναι πάρα πολύ superior. Ήταν η κατάρα του TL Nero. Είπα έναν καλό λόγο για τον Faker μετά από 10 χρόνια και πέθανε. Ξέρεις κάτι, ο Τσόβ είναι ο μπαμπάς σου, συνεχίζουμε. Παίρνε 3 άτομα. Πήγε να ξεφύγει εκεί με το phase rush, right? Αλλά δεν έκατσε. Εδώ κάνει shockwave flash και τον πιάνει με το hookshot μετά on. Ήταν καλό hookshot, αλλά στην ευθεία πήγαινε. Αν δεν το πετύχαινε θα ήταν huge. Σε ποια παιδιά ήταν μια μίγα πάνω στο λαιμό του, το είδατε όλοι. Εδώ το mentality επαγγελματίων παικτών είναι... Πρέπει να είσαι, φίλε, πολύ έτοιμος για τα πάντα. Έχουμε δει παίκτες να χάνουν επειδή δεν μπορούν να παίξουν το παιχνίδι και τιλτάρουνε. Το να είσαι σε σκηνή παγκοσμίου και να παίζεις 5ο game για παράδειγμα και να μην σε επηρεάζει. Πρέπει να είσαι ρομπότ κατά μία άποψη. Γι' αυτό λένε τους Κορεάτες ρομπότ. Hello, Moose! Πάλι στον Faker, Ο Faker εδώ δεν έχει φλα. Οπ! Καλός, ωραίος H1. Καλό κακ. Τους κάνει τη βίνα, ρε. Έχω τον φίλο μου μαζί. H1! Είσαι ωραίος, αδερφέ μου. Για ποιον δουλεύεις? Ούλτρε κέρ. Ο Faker είναι ακόμα ζωντανός, ο Γκούμα πιάνεται. Περιπάνω του Elk, παίζει πάλι ευθεία, κάνει φλάς πάνω σε 4. Ο Elk είναι πρεζακισμένος μες στο fight. Δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Θα πετάνει on και μετά θα πετάνει και ο ίδιος. Προσπαθεί να πάρει το σε τετάρτη ποτέ μέσα στο Knight. Κάνει τον knock-up, δεν πετυχαίνει κάτι. Και και αυτός κάτω. 3 kills για την ομάδα των T1. Το έχουνε πάει ευθεία οι BLG. Και δυστυχώς είναι μονόδρομος και πέφτουν στο ντουβάρι. Ο Elk γιατί φλάσαρε σε 4. Είδε κάτι που δεν είδα. Page 1, τρέχτης, Elk, πάνω. Και παιδιά, ο Faker παίζει με Ludens, εσύ, όχι με pussy-ass items. Οπότε κάνει damage. He's then forced back. He has to flash away. On and Elk make their presence known, isolating Gumayushi. But then at this point you feel like you're going to... Το replay! Άντε πάλι. Bro, αυτό είναι tilting. Αυτό είναι tilting! Ο bro μου έχει global taunt. Τον κυνηγάνε. Ξανά και ξανά. Έχουν φέρει Elk on, τον ξάδερφό του στο mid. Τους πιάνει με shockwave και πεθαίνουν κιόλας. Όχι, BLG θέλει mental reset αυτό το game. Οκ, κυνηγάνε τον Faker, λένε δεν έχει flash. Πάμε να μπιουζάρουμε και δεν τον ενδιαφέρει καν. Εδώ με τον κλόνο τους. Το κάνει το beam. Οι T1 παίζουν το game. Και πιάνουν τον Page 1. Δεν μπορεί να πάει κάπου. Owner είναι σε rampage. Και μετά top έχουμε tower. Ναι, γιατί ο Doran απλά αγνοεί, ρε φίλε, ότι είναι μπροστά του. Ο Doran έχουμε πάρει άγκρο. Doran flash μέσα, bro. Αν το πετύχει εύκολα να σκοτώνει. Boom! Βάλ τη γυναίκα σου μπροστά, ρε! Τι κάνει! Doran! Όχι, ρε φίλε, ένα ότο μακριά. Πήγε να παίξει το fight. Oh my god! Insane sidesteps. Αλλά αν έφυγε το και είχε σκοτώσει θα παίρνει το heal. Τι game άρα βλέπουμε. Περίμενε λίγο. Είμαστε στο 18 και βλέπουμε μόνο fights.
Βλέπουμε μόνο fights. Δύο items ο Γκούμα, ο Faker πλησιάζει κι αυτός. Δείτε πόσο close ήταν, ρε. Ήταν πάρα πολύ close. In the drop of the advantage that Tier 1 has, Doran recognizes if he just tries to run away, he's going to get chased down by Knight. He flashes forward, gets a bit of health back with the Q, and he realizes, oh, if I can just get one more Q off, maybe I can turn this in my favor. The Seraph Shield's proc. Είναι και τα λέγιάτικο, πήγε τρέχει cooldowns. And Knight secures a kill. Doran largely going to be unfazed by that, though, as he should be. With the lead Ένα Jorkin. Το έχω ξεχάσει ότι έχουμε τον Jorkin. Jorkin. Ο κλόνος γιατί δεν φεύγει από εκεί, τι έγινε? Αυτό τον βάρεσαν. Έχουν ρο. Ο Doran είναι liability, δεν πειράζει. Μπορούν να πάρουν κι άλλο, μπορούν να πάρουν τον Gary, ο Bates One παίζει μπροστά. Είναι tanky πριν πάνω του owner. Η ασπίδα από το item είναι αρκετή, αλλά περιμένει ο Faker που μπαίνει. Ο Faker όμως κάνει το flash του και μετά πάλι κυνηγάει. Ασταμάτητος, ακίνδυνος. Όχι, είναι επικίνδυνος τελικά γιατί ο Elk πιάνεται και μαζί του και ο On. Ο Bean μπαίνει σε δεύτερο, τρίτο, τέταρτο χρόνο και μετά κάνει το ult μακριά. Φωνάζει τη Lee και φεύγει, αλλά πιάνεται πάλι ο mid laner του. Και όχι μόνο αυτός, είναι μέσα και ο Jungler. Κυνηγάει ο Owner, τον καρφώνει με το παλούκι. Και μόνο ο Bean θα φύγει όρθιος. Παιδιά, βλέπω τη μεγαλύτερη φιέστα της ζωής μου και το απολαμβάνω τόσο πολύ. Οκ, τόσο πολύ. Παίζουνε μόνο ξύλο. Δείτε εδώ. Ο Bean έχει teleport, αλλά δεν έρχεται. Ο Doran πεθαίνει. Κυνηγάνε τον Κέρια. Θα γυρίσουν μετά στον Page 1. Ο Page 1 θα φύγει με 10 HP. Ο Faker φλασάρει και λες: OK, είναι λίγο περίεργος, κάτι έχει πάθει και μετά δεν σκοτώνει τίποτα. Φλασάρει τον knock-up. OK, φλασάρει τον knock-up του Knight. Εδώ πέρα. Το Shockwave πιάνει τον Elk. Wensham May. Πιάνουν και το root πάνω στον On, πεθαίνει. Μπαίνει μέσα στο bin. Λέει: Ό,τι κάνω εγώ εδώ πρέπει να φύγω. Πάει να φύγει, αλλά μετά ο Κέρια λέει: Όπα, stop κύριε, δεν έχετε πληρώσει διόδια. Πάνε τα διόδια κάτω. Άλλα 2 kills για τη One. Ο Owner είναι τέρας, ο Faker είναι τέρας και μετά το Tower είναι κάτω, right. Γελάει κι αυτός και λέει χάμισα μετά. Νάριο! Κάτι τέτοια. Όταν το Pantheon δεν χάνει. Πρώτο Pantheon είναι clean. Ισχύει, ο 2-22 σήμερα παίζει πολύ καλά. Respect. 5.6k is the gold lead. BLG trying to find some footing in this game, but the Soul 2 minutes away. Push on the bot side, push on the top side for T1. They're keeping mid control as well. BLG is being suffocated out of their jungle. H1's found an angle in. Το έχω ξαναδεί αυτό. Okay, déjà vu. Good, damage. Σπιάρ, φεύγουμε μακριά. Όλα υπό έλεγχο. Όλα υπό έλεγχο. Αλλά δεν νομίζω να παίξουν άτακα. Κάτσε θα το φορσάρουμε. Θέλουμε κι άλλα fights. Ο Knight έχει teleport, μπορεί να έρθει και έρχεται. Η διαφορά ειδικά στο jungle είναι τεράστια. Αλλά οι BLG δεν έχουν τελειώσει ακόμα. Θέλουν κι άλλο, θέλουν ένα ακόμα κομμάτι από την πίτα. Ο On μπαίνει πολύ μπροστά, πετάει το ultimatum και πετυχαίνει 2 άτομα. Ο Faker είναι low, έφαγε τέταρτο από τον Γκούμα. Από την άλλη έχουμε fight. Ο Doran έχει πέσει για άλλη μια φορά. Όσο ο Γκούμα κάνει συνέχεια και μετά μπαίνει μέσα Owner. Τον στέλνουν πίσω στο σπίτι του. Το Smite. Προσπαθούν να πάρουν το Smite ώστε να έχουν jungler οι άλλοι, αλλά δεν έχουν jungler ούτε αυτοί και μετά φεύγουν μακριά και τα spears δεν είναι αρκετά. Ο Κέρια περιμένει στο front. Η Orianna κάνει secure τον Atakan και μετά οι BLG τρέχουν για να σωθούν. Ο Κέρια από το side πλησιάζει σιγά σιγά. Όσο ο Γκούμα περιμένει λίγο damage να κάνει root. Αν πετύχει το Q ο Κέρια μπορούν να ακολουθήσουν. Και με υπομονή πιάνουν root πάνω στον Sion. Το επόμενο cooldown πετυχαίνει και ο Owner είναι μέσα στο tower. Δεν φοβάται τίποτα. Χρησιμοποιεί την ασπίδα του και τρέχει μακριά μπροστά στη φωτίτσα από το πάτωμα. Αλλά το tower τον σκοτώνει. Ο Faker με το Shockwave πετυχαίνει μόνο έναν. Αλλά αυτό είναι το AD carry και μετά ο άλλος πεθαίνει από το Q. Ο Faker ακόμα στο backline κοιτάει τον Knight. Ο Knight φρασάρει πάνω στον Κέρια. Ο Κέρια σκοτώνει με ακόμα auto. Τα κομπίνεται τώρα μόνο του με την ασπίδα κάτω από το tower. Το tower δεν μπορεί να τον προστατέψει καθόλου και μετά μπαίνει μέσα στον Γκούμα με ακόμα auto και μετά ο Κέρια θα σκοτώσει. Ήταν ο Faker τελικά, η καρδάθος ήταν το Q. Το πάλι είναι πάρα πολύ μπροστά και οι T1 έχουν ξεφύγει, bro. 18 kills. What? Θα μείνω χωρίς φωνή σε ένα game. Είμαστε ακόμα στο game 1.
Οι BLG δεν το βλέπουνε. Δεν το βλέπουνε. Τώρα θα μου πεις ποιο, τίποτα δεν βλέπουνε. Ρε, ο Φέικα, πώς βρέθηκε εκεί, πού βρήκε Ward να κάνει teleport. Παπ. Lockit, Rocket, ο Faker κάνει TP στο Deep Web. Ο Honor λέει θα πεθάνω από το Tower Worth και πεθαίνει από το Tower για κάποιο λόγο. Και μετά έρχεται το Faker. Shockwave στον έναν. Q στον δεύτερο. Παπ. Ο Knight λέει θα ξεφύγω. Ο Keria λέει πάρε τις μπάλες μου. Τον σκοτώνει και αυτόν και μετά το επόμενο kill είναι εύκολο, δεν μπορεί να πάει κάπου. Bean. Ο Guma έχει rapid fire cannon, το απιουζάρει. Και Infernal Σπύρος Σούλης. They are so strong. BLG will need a full-on miracle to not drop this game one in our best of 5 world. Ξαναλέω, όποιος κερδίσει παίζει με Genji. Θα έχουμε Faker vs Chovy. Θα γίνει χαμός εκείνη τη μέρα αν γίνει αυτό. Αν γίνει αυτό θα γίνει χαμός. Teamfight nearly 8,000 on the Orianna. It's almost as much as the I actually think it is as much as the entire enemy team put together. Doran flashing away. Doran, τι κάνεις, παίζεις για το content. Doran, παίζεις για το content. And T1 just continues slow and steady pushing up until they get their moment to make something happen. Fake faker and real faker. Fake faker, real faker, όλοι fake. Αλλά όλοι παιχταράδες. Ο Baron βγαίνει σε 20 δεύτερα. Until Baron spawns. T1 just fishing to see if they can find anything, but not wanting to overcommit because they know you get Baron, you walk it down the lane of your choosing. Πώς σε 18 kills έχει καταφέρει να είναι μόνο στο 1, ούτε ο ίδιος ξέρει, παιδιά. Δεν κάνω καν πλάκα. Το σκορ είναι 8-18 και ο Doran έχει 0-4-1. Oh fuck. Το έχω ξαναδεί. Πριν μέσα όμως ο Honor. Τους πιάρουνε πάλι ο Faker καητάρει και φεύγει μακριά από τον damage και το CC. Τραβάνε το support εκτός όσο Bates 1 τρέχει να σωθεί και μετά παίρνει πάλι μέσα ο Honor στο hit το hookshot. Ο Faker κάνει ζώνιας πάνω στο knockback, δεν το πετυχαίνει τίποτα και μετά μπορεί να τρέξει, αλλά τρέχει μπροστά. Δεν ξέρει τι θα πει πίσω αυτός ο παίκτης σε αυτό το game. Και μετά ο Bates 1 έχει βάλει nitro, παιδιά, δεν πέθανε κανείς. Οκ, μόλις είδαμε ένα fight όπου δεν πέθανε κανείς. Ναι, αν φύγει δεν έχουμε smite boys. Δεν έχουμε smite boys. Έρχονται όμως. Έρχονται γιατί. Keria. Ένα νόκα απλά είναι το καλό. Πέφτει κάτω ο Knight πριν καν απλά ακολουθεί και το focus είναι πάνω στον Faker που δεν πεθαίνει για άλλη μια φορά. Ο Bean δεν μπορεί να κάνει damage και ο Honor κυνηγάει τον Non. Page 1 μέσα στο κλουβί σαν να είναι τρελός και όντως σύρισε αυτό το game γιατί απλά έχουν πάει παρανόια πάνω τους. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Οι BLG τα βλέπουν όλα κόκκινα και δυστυχώς το κόκκινο είναι το χρώμα του Defeat. Και το Defeat θα βρούνε μπροστά τους. Ο Elk μπορεί να καετάρει, μπορεί να κάνει jump σε jump, αλλά πηδάει στον ίδιο του τον θάνατο από τον 5ο όροφο. Και οι T1 απλά σπρώχνουν και να πάρουν towers, inhibitors, μπορεί το game. Εδώ και τώρα. On κυνηγάει on. It's on. Jesus. Θέλουν να τον σκοτώσουν τόσο πολύ, αλλά είναι unkillable. Boys! What the fuck just happened? Έχουμε χαζέψει. Ωραία, Rakan, Lulu, Kai'Sa. Η Kai'Sa του Elk είναι deadly. Ο Ezreal είναι open. Το πρόβλημα είναι ότι δεν παίζει Ezreal ρε φίλο Guma. Οπότε εδώ ξέρουν πως δεν θα χάσουν τον Ezreal. Ο Βάρος είναι out, ναι, μπορεί να παίξει την MF του, μπορεί να παίξει την Caitlyn που λέγαμε last game που θα ήθελα πάρα πολύ. Caitlyn το κάνει τώρα. Οπότε εδώ ο Elk, τι επιλογές έχει, μπορεί αυτός να πάει MF, μπορεί αυτός να πάει Ezreal πάλι. Μπορεί να δούμε κανένα As, περίεργο lane.
Σε αυτό το stream το game πάντα το λέμε game γραβάτα. Το πέμπτο game. Παιδιά, πέμπτο game κατεβαίνουμε με γραβάτα εννοείται. Βέβαια η Σαμίρα παίζεται. Η Σαμίρα παίζεται, κόβει και το W του Orn. Το ultimate του Orn με το W, αυτό εννοούσα. Ezreal Rel. Οπότε το η Caitlyn το να πάει με κάποια κάρμα. Θα ήταν ρίσκο γιατί μπορεί οι άλλοι να κάνουν all-in και ο Elk τα πετυχαίνει αυτά τα Q. Θα πάρουν Brom, θα παίξουν με το peel, θα παίξουν προς τα πίσω. Άρα έχουμε insane ρε φίλε engage για κάθε ομάδα. Η μία ομάδα έχει Wukong μαζί με Annie, Rel. Οι άλλοι έχουν τον Norn με το Xin Zhao follow-up. Είναι Kate χωρίς oppressive lane, δηλαδή χωρίς ο Kerry να παίρνει κανένα Bard που παίζει αρκετές φορές. Πάμε να δούμε πώς θα πάει, παιδιά. Game 2, φύγαμε πάλι. Στα predictions μπορείτε να βάλετε μέχρι και από 10 πόντους μέχρι όσους θέλετε. Οπότε βάλτε 10 ρε παιδί μου. Okay, μην βάλετε παραπάνω, βάλτε 10. Δεν είναι κακό. Δίνεις το ένα παραπάνω point, το ένα παραπάνω member. Αλλά από draft... θέλω να πω ότι μου αρέσει της BLG. Θέλω να πω ότι το draft της BLG μου αρέσει παραπάνω. Νιώθω πως θα έχουν πολύ καλά fights. Πρέπει να βγουν μπροστά στον bot οι άλλοι με Caitlyn. Έχουν και Brom vs Ezreal που δουλεύει, αλλά πρέπει να βγουν μπροστά. Γιατί αλλιώς η Caitlyn θα έχει την ίδια μοίρα με την άλλη που είδαμε. Εδώ είναι το Victor. 3-6 snipe. Να το σοπάλετ. Ήρθε να πει μαλακία του. Λοιπόν. Εδώ και δεν είχε σοβαρά πίξ. Παιδιά, παίζω ads για να μην παίξουν μέσα στο game που ξεκινάνε σε λίγο. Οπότε πάμε να λοκάρουμε και να δούμε παιχνιδάρα μπροστά μας. Let's go. Let's go. Το θέμα είναι ότι ακόμα και στο στάδιο έχει παραπάνω φωνές από ό,τι έχει συνδεθεί. Γίνεται πραγματικά χαμό στο στάδιο. Πάμε ρε, μπιν, λέει ο άλλος. Hey yo, Bean. GG. Top cup, top cup. Ένας φίλος λέει 1 T1, 2 T1, 3 BLG, 4 T1. Prediction. Playing BLG in this rematch, how they were feeling about it, what they thought about it. Faker said he didn't expect BLG to be as tough as the Oysters were after that best of 5. Gumayushi said, λέτε οι Oysters να είναι η τρίτη καλύτερη ομάδα του τουρνουά, η τέταρτη. Σε ποια χωριά είναι αυτό? Γίνεται στον Καναδά, είμαστε στο Vancouver, στον Καναδά, όπου είναι 11 ώρες πίσω μας, κάτι τέτοιο. Τον Καναδά μου μέσα. Όταν παίζουμε τον Goat απέναντι, δρώνουν τα χέρια σου. Ισχύει κι εγώ αν ήμουν ο Bean και είχα τον Doran μπροστά θα ίδρωναν ρε φίλο. Go to the plane. Δεν έχουν και πάρα πολύ kill pressure τα lanes από μόνα τους. Το CC είναι ότι στο bot η Rel μπορεί να κάνει engage, αλλά έχεις Brom να σηκώνει πόρτα. Στο mid η Annie μπορεί να παίξει stun και μετά να κάνει ο Wukong κάτι. Αλλά είναι Wukong. Και το early game του Wukong δεν είναι και το καλύτερο. Όσο για το phase rush στην Annie, το έχουμε δει για τρίτη φορά στο MSI. Το έχουν παίξει και άλλοι παίκτες. Και δεν ξέρω, είναι σε lanes τα οποία δεν θες να τρεϊντάρεις ώστε να πας κοντά. Γιατί αν πας και με το Electric και το Victor χάνεις επειδή έχει ασπίδα, δεν είμαι σίγουρος πώς δουλεύει και για ποιο λόγο το παίρνεις. Αλλά το έχουμε δει. Σίγουρα δεν κάνει το laning phase. Okay, σίγουρα δεν είναι το laning phase που έχει το Electric και το λίγο extra burst. Ωραία κάμερα. Νομίζω ότι απλά εδώ αν παίξει trade για παράδειγμα να κάνει Q τώρα, μπορεί να κάνει Q auto W και να φύγει για να μην φάει trade πίσω. Πρέπει να βρούμε έναν Annie παίκτη. Ξέρετε κανέναν περίεργο? Είναι γιατί τρώει trades. Ρε, είδαμε κι άλλη φορά αυτό το, όχι αυτό το matchup. Στο game, το πρώτο series που είδαμε σήμερα, ο άλλος έπαιξε Sion πάνω σε Rumble και τον γκάπαρε
Εκτός από αυτόν τον κόσμο, ρε. Τον κατέστρεψε. Η Άννη, παιδιά, είναι 8-0. Οκ, αν η Άννη χάσει εδώ, είναι το πρώτο της defeat στο MSI. Ο Μπέιτσον. Τον βλέπουνε, έχουν καλό vision. Αλλά είσαι Wukong, πόσο να βγάλεις gang. Η Aurora έχει χάσει, έχω κάνει λάθος, όχι, πρέπει να έχει χάσει 3 games η Aurora. Με το αν είναι ότι για να πατήσει κουμπί ρισκάρει πολύ. Απλά δεν θα πάει για το kill στην αρχή, νομίζω απλά θα παιχτεί για τα fights. Έχουμε δει ότι και με το Phaser έχει και διαφορετικό build μερικές φορές. Χθες είδαμε ένα build το οποίο δεν είχε Malignance, είχε και το Liandris. Κλαίνεις εδώ τίποτα παραπάνω, δείτε πόσο vision έχουνε ρε. Βλέπουν ακριβώς που είναι ο Base One. Οκ, ξέρουν πότε κάνει recall, πότε πάει στο bot, ξέρουν τα πάντα. Both junglers need to return to their respective sides of the map. The ping will come down. Ooh. The ping will come down from Beishron onto Ona, spotting him out. He did drop that ward into that bot side of T1's jungle. As Doran and Bin continue to trade on the top side. It's a close affair here in the bot side of the map. Elk doing a good job considering how much pressure Gumayushi is continuing to try to... Καλή παγίδα. Ωραίο damage εδώ πάνω στον On. Δεν θα τον σκοτώσουν, αλλά τώρα που δεν έχει flash, μπορούν σίγουρα να τους απειλήσουν για να φύγουν πίσω. Μπορεί ακόμα και ο Elk να φάει zone. Ο Knight στο mid κάνει τη γαλοπούλα. Είναι συνέχεια γλου. Αν είχε λίγο mana ο Faker, μιλούσαμε για solo bolo. Πήρε 6. Μπέιταρε το level 6 από το minion, αλλά πρέπει ο Knight να το ήξερε γιατί και αυτός παίρνει 6. Όχι, παίζουν μαζί το level. Πέρυσι συμμετοχή στην καρέκλα πήραμε. Δεν ήταν να πήραμε συμμετοχή στην καρέκλα. Τι γίνεται. Ήταν αστείο και αυτό που κατάλαβα. Ότι τον πίνει. Γλου. Όχι, δεν πειράζει. Πήραμε το που άνοιξες. Wait, είμαι ανοιχτός 5 ώρες. Τι γίνεται. Η Aurora είναι 5-5. Την έχω χάνει μία φορά. Δεν ξέρω. Κάτι μας μπεϊτάρουνε. Η Aurora More κερδίζει. Την έχω δει μία φορά να χάνει και 5-5 λέει. Βας. Στο top Orn δεν είναι και πάρα πολύ καλά. Και εδώ βλέπετε η Άννη, Op, Phase Rush Proc, μπρε μέσα Orn, Flash, Ulti κατευθείαν πάνω στο Wukong. Τον λοκάρουνε κάτω, τώρα δεν υπάρχει follow-up και ο Doran λέει brother μου, τι κάνω. Brother μου, πού είμαι. Ο Doran έχει δει το όνειρο, αλλά πρέπει να ξυπνήσει, παιδιά. Σε αυτό το series κοιμάται λίγο παραπάνω. Flasher μέσα στο Wukong, αλλά δεν υπήρχε follow-up για one shot. Ο Zinzao δεν μπορεί να πάει πολύ κοντά γιατί ο Rumble θα τον κάψει και μετά δίνει first blood στον Knight. Ένας Knight που δεν περνούσε πάρα πολύ καλά στο mid lane. Τώρα έχει και kill. Οκ, αυτός είναι ο Doran που ήξερα ρε φίλε. Αυτός είναι ο Doran που ήξερα. Ο περίεργος. Σίνεμα. Κυρίες και κύριοι, έχουμε μια τεχνική παύση. Οκ. Γιατί με ενημερώνω ότι στο ring θα βγει ο Doran και θα μπει στη θέση του ο Zeus. Φαντάζεσαι. Special μετάδοση. Και μπαίνει μέσα στο WWE ρε. Τον φέραμε με Aegean. Με Generations Aegean. Τον βάλαμε στο αεροπλάνο και τον πετάξαμε κατευθείαν μέσα στο Rift. Γιατί έτσι είμαστε ρε φίλε, έτσι είμαστε. Άπλες. Ο Τζος είχε κάνει πιστεύω ότι man, ήταν λίγο περίεργο με τα συμβόλαια το πώς παίχτηκαν. Σαν να είχαμε NBA trade season ήτανε. Ένα defeat Chovy, ένα home Q, 2 caps. Ωραία caps.
Παλιά τον παίζαμε με Zeus, τώρα μας φαίνεται με νεγάκι για το top lane. Γιατί να τον πεις με νεγάκι ρε φίλε τον Doran, τι έγινε? Δεύτερα βλέπω τον Knight να πιάνει το ποντίκι με το αριστερό. By the way, σας έχω πει, είχα έναν γνωστό όπου ήταν αριστερόχειρας, αλλά βλέπετε τώρα αυτό είναι το δεξί μου χέρι και εκεί πιάνω έτσι το ποντίκι. Αυτός ήταν τόσο τρελός που έπαιζε έτσι και έπιανε το ποντίκι με το αριστερό και το είχε έτσι πάνω από το δεξί και έπαιζε. What? Μπρο, απλά γίνε δεξιόχειρας. Γιατί είσαι δεξιόχειρας με έξτρα βήματα? Είσαι τρελός. Απλά πιάστε με το δεξί. Πρέπει να είσαι psychotic. Τι εύκαλη στα 0-7. Ωραία πίξα, να τα ξαναπαίξουμε. Γιατί έγινε πώς, περιμένω να με ενημερώσουνε από τους ειδικούς. Ο Κέρια ζεστάθηκε. Ο παίκτης 2-22 από το Squid Game. Τσάτ, για όσους ήταν Squid Game Season 3, χωρίς spoilers, μόνο με αριθμό, πόσο βάζετε στα 10? Ok, Squid Game Season 3. No spoilers. Είναι ίδιο στο 22, το έχουμε πει. 6, 4, 77, 10, 6, 7, 8, 6, 6, 6. Πολύ κοντά στο 6, ρε παιδί μου. Πολύ κοντά στο 6. Με το όχι, δεν είναι loser bracket, είναι winner bracket. Ο χαμένος πέφτει κάτω τώρα. Οκ, κινούμαστε στο 6 βλέπω μέσω. Έχουμε μερικά 7, μερικά 8, μερικά 4. Κινούμαστε στο 6. Ήταν τίμιο. Ήταν τίμιο, μερικά πράγματα με χάλασαν, αλλά άλλα πράγματα με χάιπαραν πάρα πολύ. Δηλαδή σε χτυπούσε λίγο στα fields μερικές φορές. Ειδικά όταν ο παππούς ρε φίλε από το season 1 γύρισε και πήρε την Καλάσνικο και τους έφαγε όλους, εκεί πέρα έκλαψα. Γιατί τώρα στην D1 ήταν ξεκάθαρα επειδή δεν υπήρχαν επιλογές. Κοίτα, ο Doran, ρε φίλε, ό,τι και να πούμε. Οκ. Είναι από τους καλύτερους top laners στον κόσμο. Αναγκαστικά, γιατί τόσο καιρό παίζει ρε φίλε σε χλέ, παίζει σε Genji. Παιδιά, sorry για το spoiler, απλά ήταν insane σκηνή εκεί πέρα που μπήκε μέσα. Αλλά δεν υπάρχει άλλος για να πάρουν. Ο μόνος που υπάρχει τώρα είναι να πάρουν τον Sigu ή τον Perfect για καλύτερες επιλογές. Δεν έχουν άλλες. Βέβαια τώρα εδώ πέρα ο Doran είναι στον αέρα, ρε φίλε. Και τα χέρια του είναι πάρα πολύ ψηλά. Μιχάλης Χατζιάννης cosplay γυρνάει πάνω στον Page 1 και το ultimate δεν είναι αρκετό. On θα πάρει το kill. Και ο Doran είναι πάλι dead. Ο Faker πρέπει να ποσάρει mid γρήγορα. Γιατί οι BLG δεν έχουν βρει μικρό και να απιουζάρουνε. Πήγε ο Rumble στο mid, εγκατέλειψαν bot, πολύ σωστά εγκατέλειψαν bot, γιατί δεν υπάρχει λόγος να είναι εκεί. Και τώρα έχουν 3 voids, οπότε το push τους μπορεί να έχουν χειρότερα picks, αλλά είναι καλύτερο λόγω το void που προλαβαίνουνε. Prime Hulu έπαιζε θέση Doran και ήταν σοβαρό upgrade, γνώμη μου πάντα. Το πήραν οι άλλοι μετά. Ο Doran καθάρισε το wave! Ναι, αλλά ο Γκούμα νομίζω δεν το παίρνει. Ο Γκούμα δεν το παίρνει. Είναι όποιος που σάρει τώρα εδώ, παιδιά. Είναι base race! Δεν έχουν μάνα, μπρο. Είναι ο Δάντης, γιατί τραγουδάει άμα, ναι. Αλλά και τα δύο towers θα μείνουν ζωντανά. Κανείς δεν θα πάρει το πρώτο πύργο. Για να δούμε πώς θα μοιράσουν τώρα τα lanes, ώστε να μπορέσουν να πάρουν αυτό το μεγάλο πρώτο objective για να πάρουν και τα boots. Μην το ξεχνάμε, είναι σημαντικά. Το open mid υπάρχει ένα lead, επειδή ο Knight έχει πάρει kill assist πιο πολύ στο mid. Στο jungle είναι ok, έχει μείνει πίσω στα station page 1, αλλά έχει κάνει παραπάνω ganks. Και στο bot η διαφορά είναι μόλις στο ένα wave, τίποτα παραπάνω. Ok, Γούμα. Και ο Γκούμα παίζει με fleet.
Fleet Collector. Οκ, πίστευα ότι το έκανε μόνο Comp, αλλά το κάνουν κι άλλοι. Χθες το έκανε ο Ruler, σήμερα το κάνει ο Guma. Towards the top side of the map, they've kept on hovering around the mid lane for a potential play, or even just to cover Knight in the 2 versus 1. Meanwhile, Faker now finds himself in the side lane with that upgrade. Rumble κάνει ulti. Rumble κάνει ulti. Δροπάρουν το tower για να παίξουν τον gank. Πρέπει να πέθανε ο Faker. Τους έπαιξαν τέλεια, φίλε. Το tower τους έπαιξε μαζί με την ομάδα. Πω. Τρομερό bait. Δώσαν το tower επίτηδες για να σετάρουν το play και να πάρουν τα kills. Γιατί οι άλλοι κάνανε commit στον πύργο και ο Bates 1 πήγε πάνω στα slows. Τα knockups μόλις έγιναν, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Ήτανε όντως πάρα πολύ έξυπνο. Εδώ δεν μπορείς να ξεφύγεις πια. But the damage is just too high. That little minion survives for absolutely ages, but it doesn't do enough to keep the mid jungle alive from T1. One handed over to Bin, another handed over to Beishwan. They claim the feat of warfare. Oh, She-Ball. I guess Worth όχι ήταν καλό για την BLG, ρε, γιατί πήραν και το tower στο top lane. Βλέπετε διαφορές, τα gold έχουν αυξηθεί κατά πολύ. Και ο Bin έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Με το jungle ενώ ήταν 100-150 gold πίσω, τώρα είναι 370 μπροστά. For the side of BLG, as we do have an even state at least on the neutral objectives. T1 with that first Drake. Βλέπουμε ότι έχουμε στο chat 2 άτομα που υποστηρίζουν BLG. Οκ, 2 Κινέζους. Ο Ezek Trinity, ωραία, μπορούν να φαϊτάρουν το δράκο. Γενικά εδώ η BLG είναι σε full πλεονεκτική θέση. Όπου αν καταφέρουν να πάρουν τα Vision, μπορούν να έρθουν με την Nani. Η Nani δεν έχει flash, θα τα πάρει, έχει πολύ καλές γωνίες για να παίξει ultimate. Το μόνο που φοβάσαι αν είσαι η BLG είναι ότι ο Doran έχει ultimate, έχει flash και μπορεί να κάνει κανένα combo όπως έκανε και πριν στο προηγούμενο fight. Οκ, και γι' αυτό οι T1 τώρα πουσάρουν. Με τον Doran όμως να είναι κλειδωμένο στο top lane, μπορεί να κατέβει κάτω. Ο Bin έρχεται με τα πόδια. Θα φορσάρεις TP. Level 11 ο Bin, ισχύει. Και αν φορσάρεις TP μετά από τον Ornn, έχεις ένα πολύ μεγάλο mismatch. Γιατί θα έχει TP ο Rumble και μετά έχει TP και η Yanni σε λίγο. Base 1 μπορεί να βγάλει λίγο poke με τον Faker να πουσάρει στον bot και μετά ο Doran συμπληρώνει με την πίεση στο top lane με ένα extra wave. Θέλω να το κάνουν γρήγορα, γιατί αν το κάνουν γρήγορα, ο Bin μπορεί να φύγει με teleport προς τα πάνω. Φάγατε όντως bait από το send του τώρα, χωρίς πλάκα. Wait, what? Ο Rumble έφυγε. Αλλά εσύ που πας? Hey yo, TP down. Θα πάρουν το red buff. Κάτι τουλάχιστον είναι κι αυτό. Οκ, δεν θα φύγουν με άδεια τα χέρια. Μπορούν να πάρουν ένα μικρό bonus, 1-2 camps ακόμα. Αλλά ο Rumble πάλι πιέζει και μετά ο Ornn πάει και μαζεύει. Ο Faker μπορεί να πάει να μαζέψει ακριβώς. Ο Faker θέλει το farm, θέλει το scale. Είναι πάρα πολύ δυνατός αργότερα. Έχει το phages πάνω του. Που σε 5 λεπτά είναι στακαρισμένο. Παρακαλώ, ένα ban το Μαργαρίτη γρήγορα και μετά στείλτε του κάποια links για να ηρεμήσει. Αυτό από την Aegean για να πάει κανένα ταξίδι. Πολύ damage δεν ήρθε. Αδιαφορετικό game αυτό. Μέρη καλύπτει ο Σεν του. Ο Σεν του θα του δώσει ένα headset, έχει γίνει κανονικό mod. Μα την Παναγία. Μπανάρι, κάνει commands. Θα τρελαθώ. Όχι, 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 μην το κάνεις, δεν χρειάζεται.
Η Μέρη ήρθε με την Καλάσνικοφ να τον καθαρίσει. Μαργαρίτη, 1000 συγγνώμη, δεν μπορώ να την ελέγξω. F. The anti-combo doesn't fully remove the shield, so as long as he's only dealing with Bin or Knight, Doran feels pretty good. It's when Beishuan or Elk starts hitting him that the Ornn's going to start feeling a little bit more pressure, as it looks like everybody's just going to go back to the farm game for now. We don't have another objective to fight over for another 3 minutes until the next Drake spawns. Otacon just about 60 seconds after that. Well, with this Herald, BLG have a lot of options. I love seeing the Herald being utilized to open up this mid tower, especially with Guma. 3 η ώρα rise up, πιστή. Παιδιά, 3 η ώρα δεν είναι τίποτα. Okay, εγώ όταν ήμουνα 20 χρονών πριν 5 χρόνια, 3 η ώρα ήμουνα στα πάρτι έξω. Okay, δεν κοιμόμουν ποτέ. Είναι η καλύτερη ηλικία, πάμε. Δεν υπήρχε ύπνο, 3 η ώρα ήταν το πρωί μου. Πάμε λίγο. Knows the T1's not going to get caught out on this one, but the thing that I'm immediately drawn to when I look at the scoreboard, very low leads in a couple different directions here, right? 200 over to Owner, 200 over to Knight, not even that amount back and forth between Gumayushi and On compared to their counterparts. Almost the entire gold lead, Vedius, is the top lane difference between Bin and Doran. Ο Μπίνας το κβαλήσει, δεν υπάρχει διαφορά μετά στο υπόλοιπο map. Οι T1 έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά στο να μικραίνουν τις διαφορές. Τώρα πόσο είσαι, πόσο με κάνεις, μην πείτε τίποτα υπόλοιπο, πόσο με κάνεις γρήγορα. 27, το δέχομαι. 25. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι fight. Το Herald κρασάρει στο mid, δεν θα πάρει καν το tower, ήταν πάρα πολύ healthy. Ο Γκούμα δεν έχει βαρεθεί να πετάει σφαίρες πάνω στον Elk με το ultimate, αλλά το damage ακόμα δεν είναι πάρα πολύ ψηλό. Ο Δράκος αργεί, είναι σε 1-20. Το Beat Tower καταλαβαίνει πως είναι το focus, αλλά αν δεν μπορείς να το πάρεις, απλά ξοδεύεις χρόνο. Βλέπουμε πάρα πολύ ώρα η Caitlyn να υπερασπίζεται με νύχια και με δόντια το Mid Tower και δεν αφήνει κανέναν να πάει μπροστά. Αλλά αυτός που έχασε σε 55, μπρόξερο που μπαίνεις, έχει τελειώσει. Doran! Μπρο, ο Doran γιατί κάνει one down. Μη φλασάρεις, Beishuan. T1 fans, τρώνε το Doran experience. Τρώνε το Doran extreme. Ο Δράκος βγαίνει σε 40 και μετά ο Beishuan δεν έχει ulti όπως και η Άννη. Ο Doran κράτησε το ρο, μπορεί αυτό το kill να μην είναι και το πιο τραγικό. Ο Μπίνας πάει top lane. Θέλει να πουσάρει τα waves, μπορεί να κόψει και τον Faker αν θελήσει, αλλά αυτό θα χρειαστεί equalizer, δεν το κάνει. Το tower στο bot τελικά θα πέσει και μετά έχουμε όχι ένα, αλλά 2 TP με τον Keria να πηγαίνει στο deep web flank, αλλά τον έχουν δει. Τον έχουν εντοπίσει, ξέρουν ότι είναι εκεί. Και ο Knight τρέχει. Η μικρή Ανούλα κάθεται και κλαίει, αλλά δεν ξέρω αν την παίξουν οι φιλενάδες της στο τέλος. Δεν θα την παίξουν τελικά, είναι dead. Knight, τόσο και να παλέψεις, δεν υπάρχει μέλλον, πήρε στο tower, θα πάρουν τη ζωή σου. Faker με το kill και το shutdown, extra gold για τον Victor που είναι αρκετά κουβαλητικός. Περιμένω πολλά. Πώς λέγω τον παλιό sub της Mad Lion, Kaiser. Πάνε στο mid, καταλείπουνε Δράκο. Εγώ ξαναλέω οι T1 δεν το βάζουν κάτω. Μου αρέσει πάρα πολύ το μάκρο τους, είναι καλό. Παίζουν στα σημεία που πρέπει να είναι. Και φαρμάρουνε, πάνω απ' όλα φαρμάρουνε. Ο Faker είναι κοντά στα 2 items με 10 stacks. Τώρα το Phages level 14. 2 levels μπροστά. Η Άννη ξέχασε να πάρει extra XP όση ώρα ο Faker παίζει στο side. Δύο πίσω ο Doran. Pac-Mac, μην υπερβάλλεις. Και γενικά η T1 συνολικά είναι μπροστά στο XP. Faker, 2 items έτοιμα. Έχει βγάλει το Bloodletter σχέδια για να μειώνει τα Magic Resist και σίγουρα η προσοχή τους θα είναι στο επόμενο objective. Στο top side δεν χρειάζεται να πας για 5 λεπτά, οπότε όποια ομάδα πάει top για να βάλει vision τρολάρει, δεν έχει τίποτα. Το μόνο σημαντικό είναι ότι από το μπλε wardάκι που έχουν μπορεί να ξέρουν ότι το blue, δηλαδή έχουν πάρει vision και ξέρουν ότι συγγνώμη το red buff του Honor βγαίνει. Και ο Honor μπορεί να θελήσει να πάει πάνω. Αν ο Honor εμφανιστεί πάνω,
Σημαίνει πως η ομάδα της BLG μπορεί να παίξει πιο επιθετικά στο bot, να βάλει vision εκεί και μετά να περπατήσει. Αλλά επειδή κάνει recall, δεν θα έχουν αυτή τη στιγμή του στο παιχνίδι. Έχω ψηλάκια στην κατάψυξη, παγωτά. Εγώ είμαι γύρισα από το πανηγύρι, welcome boy. Ωραία ulti Ezreal. Παιδιά, εγώ θα πάρω να φάω μόλις τελειώσει η σειρά, okay. Μόλις τελειώσει η σειρά θα πάρω να φάω τότε. See all this vision control being invested by T1, expecting the Archon to be prioritized soon, but Gumayushi hasn't had a chance to go back to base. Is still at about 75% HP getting. Βλέπετε, παίζουν για τον Άτακαν. Θέλουν πάρα πολύ vision εκεί και μπορούν να φορσάρουν. Έχουν και τον Ornn, όπου ο Ornn μπορεί να παίξει πρώτο στο play, αλλά οι άλλοι έχουν flash. Συνήθως ο Ornn κάνει sign αν είσαι immobile ή δεν έχεις flash, σε πιάνει, σε σηκώνει στον αέρα. Το follow-up δεν είναι κακό. Victor και Caitlyn έχουν πάρα πολύ range για να παίξουν χωρίς να κινδυνεύουν. Και οι δύο ομάδες έχουν εγκαταλείψει το top και απλά παίζουν για να παίξουν ό,τι μπορούν εδώ με τα minions. Και ο Bean τώρα πηγαίνει πάνω, αλλά ο Bean δεν έχει teleport για λίγα ακόμα δεύτερα. Παιδιά, βλέπετε το XP που έχουν οι laners πάνω από το health bar. Είναι το mauve. Το mauve είναι το XP. Το λέω για να ξέρετε να βλέπετε τα levels πιο προσεκτικά. Το build του Doran είναι άθλιο. Δεν μπορεί να κάνει, αν μπει στα fight τον Doran δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εγώ πάντως είμαι με πάπλωμα, πιτζάμες και κρυώνω ακόμα. Βας, έξω πεθαίνει ο κόσμος από τη ζέστη. Τσατ, ανάψτε τα air condition σας, πάρτε τον κρύο καφέ σας και το energy drink σας. Μόνο έτσι απολαμβάνεις παιχνίδι. Έχω 39 πυρετό. Ο πυρετός δεν υπάρχει. Αν έχεις πυρετό, απλά πες στο σώμα σου να κρυώσει. Το πυρετό είναι το μυαλό σου, όπου λέει στο σώμα σου να σηκώσει τη θερμοκρασία. Απλά πες στο μυαλό σου να πει στο σώμα σου να την κατεβάσει. Ο Kyle XY αυτό έκανε. Που θυμίξεις τον Kyle XY, δεν τον ξέχασα ποτέ, φίλε μου. Δεν τον ξέχασα ποτέ. Μπρο, πόση ώρα η κάμερα? Η κάμερα είναι κολλημένη εδώ και 5 λεπτά. Δεν έχει φύγει από αυτό το σημείο. Σήμερα ποιος δεν έχει αφαλό. True, όπα κέρια. Αυτό δεν είναι πάρα πολύ certified play. Εδώ μπορεί να χάσει Άτακαν. Εδώ οι άλλοι θα φορσάρουνε. Ο κέρια η ερώτηση είναι αν μπορεί να πάρει teleport για να έρθει. Μένει με το low HP, οπότε δεν πρέπει να έχει τίποτα. Doran! Πάμε ρε φίλε, είναι η μόνη σου στιγμή. Οκ, είναι πάρα πολύ low. Ο Honor μπορεί να μπει για το smite. Ορμάει πάρα πολύ μπροστά όσοι έχουν πιάσει από την άλλη τον Bean. Ο Bean τρέχει μακριά, στρώνει χαλί. Ο Honor μπορεί να πάρει το smite. Έχουν πάρει objective, μπορούν μέσα πάνω στο base one που τρέχει μακριά από τη δικιά του. Μπορεί και ο Honor ακόμα κυνηγάει για να πάρει kills. Ακόμα έχει σκοτώσει τον Honor από την άλλη. Όμως παίζουν ακόμα fight με τον Bean και δεν μπορεί να πάρει ούτε αυτό τίποτα. Τώρα μπαίνει μέσα. Ο Honor πάλι θέλει να κάνει chasing, σκοτώσει τον base one και μετά ο Elk είναι ο επόμενος στόχος. Πώς μπορεί να παίξει αυτό το fight η BLG? Πώς πάλι χάνει η BLG αν ήταν τόσο μπροστά? Πάλι δεν τα καταλάβαμε τίποτα. Όλοι φεύγουνε. Teleports για να ξεφύγουν από το base της T1. Αι. Και μετά ο Δράκος είναι next. Τους το κλέψανε, μπρο. Οπ. Πώς οι BLG χάνουνε? Έρχονται round 2. Όλα τα τυπείς. Ούλτε από τον Ezreal. Τον μπλοκάρει ο Κέρια. Πάρα πολύ έξω, πάρα πολύ όμορφα. Bean. Παίζει στο backline, ανοίγει το overheat. Μπορεί μέσα και τα κάνει damage πάνω στον Κέρια. Το kill δεν μπορεί να το πάρει στο τέλος. Ο Knight ψάχνει στο side, όσο έκανε το jump. Δεν έχουν damage, δεν μπορούν να σκοτώσουνε. Μία ο Κέρια, μία ο Doran πάλι μπαίνουνε μπροστά. Και μπλοκάρουν τόσο πολύ damage που φεύγουν με τα πάντα. Η ληστεία του αιώνα.
Οκ, αυτό λέγεται ληστεία. Παιδιά, εδώ ο Owner έδειξε ρε φίλε λίγο. Είναι 1-2-1, το σκόρτουνε σκατά, αλλά μπήκε μέσα, πατάει ulti και απλά παλεύει στον Άτακαν. Κερδίζει το smite, κυνηγάει τον αντίπαλο jungler, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Μπρε μέσα! Τον νόκα πνευάνω στον non. Πηδάει από το άλογο, αλλά έχει μία ulti Victor να κυνηγάει το χαλί, όμως κόβει λίγο τη φόρα και δεν μπορεί να περάσει τη T1 ευθεία. Το tower στο mid επόμενο στόχος είναι full HP, αλλά η T1 είναι full στο φόρτωμα με upgraded Infinity Edge και πάρα πολύ damage πάνω στη gate. Clean place, η διαφορά στο gold πέφτει σιγά σιγά, κομμάτι κομμάτι. Η T1 ξαναμπαίνει στο game. That is a 2,100 gold lead for T1 in intangible gold. 2,000 minus 1,5. Ρε φίλε, στο 26, πώς έχεις 3 τριαντάφυλλα? Μα την Παναγία, τώρα να φυτέψω. Στο 26ο λεπτό του game παραπάνω θα είχα. Τώρα να βγω στο μπαλκόνι να φυτέψω. Γυρνάνε στον Owner. Το ultimate Ezreal δεν κάνει damage, το H1 θα πάρει το kill. Ο Faker τρέχει αλλά πιάνεται από τα χέρια του On. Το start είναι καλό και μετά ποιος? Ο Doran στο flank μπορεί να φέρει την Ανάσταση. Μπρι μέσα, σηκώνει αέρα, μπορεί να κάνει το kill. Ο Ornn είναι ανίκητος και απλά πηγαίνει μέσα με το double kill. Ακόμα παλεύει ο On, αλλά παλεύει με το Δαίμονα, με τον unkillable Demon King, όπου παίζει με τα μάτια και τον κάνει κομμάτια στο top lane του Rift. Ένας είναι ο top lane GOAT και τον λένε Zeus, αλλά αν υπήρχε δεύτερος θα τον λέγανε King, αλλά αν μιλούσαμε για top 10 θα ήταν σίγουρα κάπου εκεί ο Doran. Πάμε λίγο. Clean. Γούστα από πού ήρθε? Έκανε teleport. Εδώ ήταν καλό γιατί εδώ οι άλλοι κάνουν full commit στον Faker, 3 άτομα και ο Doran αούμ. Και μετά όχι μόνο το ultimate, η Άννη πήγε 5 μέτρα μακριά. Δεν μπόρεσε να κατέβει. What a massive turnaround. Doran showing up when T1 needs him. Κράξαμε τον Doran σήμερα, εννοείται ότι κράξαμε τον Doran σήμερα, μπράβο, αφού παίζει. Κοίτα, ο Doran είναι liability, αλλά οι T1 έχουν φοβερό μάκρο. Έχουν φοβερό μάκρο, είναι η αλήθεια. Δηλαδή το πώς παίζουν το map, το decision making, το πόσο aggressive μπορούν να παίξουν εδώ. Πολλές φορές θα έλεγες, πέθανε ο Owner, πάμε να παίξουμε τώρα εκτός, ας αφήσουμε το play. Πηγαίνουν μπροστά, κλικάρουν επιθετικά. Παίζουν για να κερδίσουν, το ίδιο και στον Άτακαν. Παίζουν ένα fight το οποίο είναι κανονικά unwinnable. Και τώρα είσαι μπροστά. Παραπάνω δράκι, παραπάνω τριαντάφυλλα, ένα support το οποίο δεν ξέρει να κάνει flank γιατί ο On κάνει flash για να φύγει. Αλλά πιάνουν τον Faker. Ο H1 πριν πάνω του σπίνα για να πάρει το kill. Δέχεται burst. Ο Γκούμα ήταν κοντά και μετά η ulti μεγαλώνει. Πριν πάλι μέσα όμως όλη η ομάδα του T1 κυνηγάει τον Elk. Ένα άτομο μακριά από το θάνατο. Ο On θα πέσει πρώτος. Ο Bean το βάζει στα πόδια. Ναι, είναι γρήγορος, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να φύγει μακριά από το θάνατο. Με τον Elk να κάνει teleport και ο Xin Zhao δεν πετυχαίνει το Wind Becomes Lightning. Αλλά και οι δύο παίκτες των BLG χρησιμοποιούν teleport και θα πάνε πίσω στη βάση, χάνοντας πολύ σημαντικά summoners και έναν Baron στην πορεία. Παιδιά, δεν έχουν play. Ο Faker δεν πεθαίνει. Οκ, ο Faker δεν ψοφάει. Πεθαίνει μία φορά στην αρχή και μετά. Όχι. Και μετά ξεχνάει να πεθάνει. Ρε, απλά καλύτερα teamfights, οκ. Απλά η T1 είναι legendary στα teamfights. Θα πάρουν και soul. Clean, Regen, Soul, Ocean.
3,000 gold lead up to 5,000 when you Echo Flex, νομίζω πως ναι. And now they're moving down towards the river. BLG have made their way up here, so they'll at least have an opportunity to try to fight for this, but they don't have a jungler. There's still 10 seconds before Beishuan is back alive. Με την εμπειρία ρε, και οι δύο ομάδες έχουν εμπειρία άπειρα κιλά. Putting a little bit of DPS in there, but they're DPSing very slowly. BLG. Aegean Soul. Πρέπει να βάλουμε έναν υπτάμενο, όχι αυτός είναι του αέρα. But it's a line of cupcakes from Gumayushi, and it's so difficult to fight through for BLG. Ο Bean περιμένει πολύ μακριά. Teleport μέσα στο fight από τον Doran. Πέφτει κάτω το χαλί, κάτω το μεγάλο engage. Πεθαίνει ο Victor κατευθείαν. Αυτό το fight φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. H1 από VE πριν προλάβει να κάνει κάτι άλλο. Δράκος θα περάσει στα χέρια του Owner. Ο Soldier δικό του, αλλά ο Doran δέχεται πάρα πολύ damage. Ο Soguma κάνει crit, το crit και το damage. Το Veteran και το πάρουν και άλλα kills. Με τον Doran μπαίνει μέσα και το double knock-up είναι clean. Ο On του είναι insane. Τα fights είναι παιγμένα στο 100%. Και μετά ο Keria δεν πετυχαίνει το kill, δεν έχει νόημα. Πάλι έπαιξε τόσο καλά χωρίς τον Faker. Ο Faker έβαλε το laser πριν πεθάνει. Και επειδή πήρανε kill, το laser μεγάλωσε, έβαλε damage, έβαλε extra DPS. Ο Δράκος δικός τους και μετά ο Doran με αυτό το όμορφο flash. Παπ! Δεν παίζουμε ποδόσφαιρο Doran, αλλά οι κεφαλιές σου είναι clean. Μπράβο. Μπράβο. Έχουνε προηγούμενο με τον Faker. Yo, cameraman, replay. Please give me a replay here, man. Thank you. Είναι καλό για αρχή, δηλαδή τον πιάνουνε στα σύνορα. Pop, boom, peep, dead. Αλλά επειδή πεθαίνει εδώ ο Wukong, instant, δεν μπορούν να κάνουν re-engage οι άλλοι. Το μεγάλο ultimate τους μπλοκάρει. Και δείτε εδώ τον Doran. Φέρνει το κρυάρι και δείτε πώς το παίζει. Κρυάρι, flash ulti. He works with Guma to pick them apart, and BLG falls short in the fights once more. And when Faker died, the Chaos Storm was still raging on top of the Dragon, making it difficult for BLG. When fans on BLG, σίγουρα όχι εδώ ρε φίλε, είναι Κινέζοι. China number one. Τέσσερα items Guma. Ο Guma είναι ο silent killer. Πάλι τον κόψανε. On! Καληνύχτα. Το engage είναι καλό, είναι πάνω στο χαλί, αλλά πάλι το damage δεν υπάρχει. Ο Faker έρχεται από το side και απλά κάνει focus στο Bean. Όχι μόνο το Bean, όλη την ομάδα της BLG. Triple kill για τον Guma. Πέντα kill! Dive στο nexus. Πάει το πενταχάκι, αλλά δεν πειράζει. Παιδιά, πώς το κέρδισαν αυτό 81. Το game ήταν unwinnable. Η Annie by είναι useless. Πώς αυτό το πήγε 8-0. Πώς η Annie είχε 8-0. Το champion δεν κάνει damage versus τη T1 που τους κάνει απλά balls. Μετά το shot δεν θα πάρει το kill, αλλά το nexus είναι κάτω. T1 με το 2-0. Και για να δούμε αν οι BLG γίνουν πελάτες ή αν τουλάχιστον παλέψουν, πάρουν ένα win. Destroyed. Ρε φίλε, να σας πω τι, πιστεύω ότι ο Faker θα πάρει κάτι που δεν περιμένουμε. Θα πάρει κάτι λίγο mental. LeBlanc. Protection for the virus, especially with how much dive is coming through on the side of BLG. Focused, πού είναι τα γελάκια. Βλέπετε, μόλις παίρνουν game, ρε φίλε, σταματάνε όλα. 100%. Λοκαρέτο, κρατάνε κρατάνε last pick για τον Faker. Σας λέω, δεν φαντάζεται θα παίξει ο Faker. Λοιπόν, θα παίξει. Δεν φαντάζεται θα παίξει ο Faker, bro. Sivir εναντίον Alistar. Είσαι τρελός. Εντάξει, το άλλαξε. Παιδιά, ένα pick υπάρχει. Θα παίξει Rise. Αν δεν παίξει Rise,
Θα παίξουμε πέτρα, ψαλίδι, χαρτί για gift sub. Εγώ versus Salt Chat. Support Gragas σε Alistar, το χτυπάει με την κοιλιά του, κόβει το κόμπο. Ζάγια Gragas στο bot. Κάτι που δεν περιμένεις μερικές φορές να έρθει. Okay. Αλλά είναι καλό versus Gragas. Γενικά έχει ανέβει ο Gragas στο support και στον καλό versus Alistar. Και μου αρέσει, πιστεύω πως είναι πολύ underutilized αυτό το ρόλο. Κρίμα, δεν έχει τίποτα για σας. Αλλά ο Κώστας έχει, ρίχνει τα 40 bits. Δεν έχει πέτρα στο χαρτί, φιλέ. Δυστυχώς για εσάς, σας έκοψε ο Faker. Ρε Faker, είπαμε να δώσουμε ένα δωράκι. Είπαμε να δώσουμε ένα δωράκι στα παιδιά. Λοιπόν, πάμε ένα ακόμα prediction. Κυρίες και κύριοι, Κώστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα beats. Πάμε T1. Ποιος κερδάει MSI Edition number 3. Πάμε για να ζήσουμε την παράνοια για άλλη μια φορά εδώ στο γήπεδο του Summoner's Rift. 3 και 39 το πρωί. Οκ, θα λήξουμε πριν τις 5. Σήμερα είναι αυτή η μέρα, η μαγική μέρα. Ή θα μείνουμε εδώ, να φτάσουμε ως το τέρμα. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί, -1. Δεν θυμάμαι πώς παίζεται αυτό, αλλά θυμάμαι ότι πεθαίνει στο τέλος. And then when this rise is put behind, then you unlock this Ari on the map to start making plays throughout the rest of the map. All right, let's do it. Loading into the rift for the third time today. T1 up 2-0 in this series. Τώρα πάμε για ύπνο. Τι ύπνο ρε, weak. Weak. Κάτι που έλεγα να παίξω ads. Πάμε τα ads και μετά φύγαμε ευθεία. Για να δούμε υπέροχα games. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ hyped σήμερα, οκ. Παρότι δεν κοιμήθηκα πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ hyped. Είμαι έτοιμος. Δείξω, είναι ανοιχτό. Larger grouping top side than in previous games in this series. On just going to use his body slam over the wall there. The mobility on the Gragas can get you deeper into enemy lines than you otherwise might expect someone to be. Θέλουμε καλή περιγραφή εδώ σπάστο. Στο προηγούμενο game, ρε φίλε, πήγα mental, χάνω τη φωνή μου. Πεθαίνω σιγά σιγά. Για να δω πόσοι βγήκατε prediction. Έχουμε 37-15. Φθηνό, πολύ μικρό prediction. Φέικα, τρώει charm. Πάει στον Κέρια. Ο Κέρια σαπορτάρει τη φάση όσο ο Faker τρώει τον μπόμπα. Δεν θα φλασάτε, First blood για τον Knight, το charm δεν βρίσκει πάλι στόχο. Αν περίμεναν μπορούσαν να πάρουν το flash και του Κέρια. Αν περίμεναν μπορούσαν να πάρουν το flash και του Κέρια, αλλά μετά έχει level 1 charm η Άρη. Ο Faker πηγαίνει με τα πόδια τώρα στο lane, δεν κάνει teleport. Και στον bot έχουμε συνέχεια του trade. Με τον Gragas να πετυχαίνει την κοιλιά του ξανά και ξανά και ξανά. Και τι κοιλιά είναι αυτή. Here in the bottom lane, Guma also using that barrier like you pointed out, so it's +1 summoner spell in the bot lane 2v2, the advantage for BLG on top of the additional damage that they got onto Guma Yushi. Ρε φίλε, ο Guma είναι ο master του βάρους. Αν κάποιον εμπιστεύομαι με αυτό το pick, είναι ο Guma. Είναι το χαρακτηριστικό του για μένα, πιο πολύ από την Caitlyn. Πώς πήγανε τα άλλα δύο, το πρώτο ήταν Super Storm, το δεύτερο κέρδιζε η BLG, αλλά η T1 μέσω όμορφων fight κατάφεραν να γυρίσουν το game. Getting that push, they also have that early ward that they invested onto the Raptors to spot out where Beishuan was starting in the early game. The trade's going to come through. Τι βλέπω ρε. Πόρος έκανε Q εκεί ο Alistar. Δεν τον έκοψε, αλλά κάτι έγινε. Θέλουν το ignite του on. Ότι αν ο on βγάλει το ignite μπορούν να παίξουν και fights. Και κλέβει τώρα ο Κμαγιούς Baron με το ultimate και μένουμε όλοι
κόκαλο. Big difference in this game that was also present in the last game. On continuing to play with combat keystones, the aftershock that he played on the Rel in game 2, he is also playing on the Gragas here in game 3. Ναι, ο On δεν παίζει με βιβλίο. Ενώ ο Keria παίζει βιβλίο, είναι διαβαστερό παιδί. Ο On δεν το κάνει αυτό. Παίζει με κανονικά runes. Performance αξιοσημείωτο. Νομίζω ότι όλοι παίζουν καλά. Okay, όλοι παίζουν πάρα πολύ καλά, είναι λοκαρισμένοι. Το πρώτο game θα το έβλεπα σε replay το πρώτο game, είχε πάρα πολύ ξύλο. Ο BLG δεν έχασε 2 Baron. Όχι, ήταν versus τον DRX. Πολύ κοντά στο tower, δεν μπορείς να κάνεις αυτό, πρέπει να φύγει το charm. Τι πήγαν να χτίσουν εδώ. Οπ, αλή, όλοι οι φίλοι του είναι. Δεν μπορούνε, μόλις μπήκε μέσα on. Αλλά το βελάκι πετυχαίνει. Η Ζάγια είναι πολύ πίσω. Δείτε εδώ, ο Elk ήρθε στο lane, δεν πήρε ούτε ένα CS και κάνει recall. Είναι λίγο τραγωδία των ομάδων BLG. Το μόνο που τους κρατάει είναι το first blood στο mid. But they don't find a successful swap in the sense of getting out of this 2 versus 2. On now in a lot of danger. On τι κάνει? On γιατί είναι εκεί? Nice! Slam dunk! Basket moves! Όχι μόνο να στείλουν μπροστά, θα καρφώσουν και την μπάλα. Γκούμα με το kill. Η ερώτηση είναι τι κάνει το support μου εκεί, ρε φίλε. Τι ψάχνει ο All-Star μου μέσα στο πουθενά? Βας! Θα τον ταϊβάρουνε μπρο, θα χάσει και αυτό το wave. Μόνο που θα φύγει είναι τραγωδία. Μόνο που θα φύγει από το tower είναι τραγωδία. Ανεβαίνουνε πάνω. Η Άρη είναι λοκαρισμένη, μπορεί να κάνει TP στο tower τώρα, αυτό ακριβώς. Περιμένει ο Base One, μπει μέσα για το fight, πιάνει τον Keria, αλλά αυτός πατάει heal, τρέχουνε μακριά. Ο Base One δεν έχει follow-up και η Άρη τώρα φτάνει στο play, 3 χρόνια μετά. Πού πάνε? Πού πάνε, μπρο, τι κυνηγάνε, είναι δαιμονισμένοι. Η Ζάγια μου είναι 100.000 CS πίσω, ο Faker παίζει μπροστά, το είδο τσάμι, μετά το fight, πρέπει να είναι ανοιχτό για τον πάδον BLG, ώστε το Faker να πεθάνει. On θα πάρει το kill, ο Faker δίνει λίγο Faker. Δεν χρειαζότανε, αλλά η Ζάγια δεν παίρνει τίποτα. Shake. Faker, για ποιον δουλεύεις, είσαι Κινέζος? Ο Go τι κάνει ακριβώς? Πρέπει να ξεκουράζεται γιατί παίζει στη 10 του μήνα. And they've just come up short time and time again. If Knight can get fed, if Knight can be the one behind the wheel, they just might find what they're looking for. I mean, they're in a great position because Beishwan about to take over to level 6. That mid laner has no flash. Knight when he gets his 17 CS διαφορά. Κοίτα! Με το πώς πήγε θα μπορούσε να είναι πολύ μεγάλη τραγωδία. Κάτι σώζεται εδώ. Στο mid area ακόμα έχει ένα μικρό πλεονέκτημα και ο Faker έχει δώσει 2 deaths. Κρατιέται, Ryze είναι, θα σκελάρει. Αλλά πάλι. Το Alistar support για κακή τύχη των BLG πήρε το kill. Θέλαν σίγουρα ο Knight να μπορεί να έχει τα credits. Με τους top laners να έχουν μια διαφορά των 12 CS επίσης. Το matchup βέβαια είναι πολύ κακό για την Αμπέσα και το περιμένεις αυτό. Όπου μόλις βγάλουν κάποια items η Αμπέσα ξεκινάει και γίνεται το ενοχλητικό champion που όλοι ξέρουμε.
Θα το φλασάρει. Yep, trying to get the distance and does Ο Άλισταρ είναι πάει το teleport. can find the range that he would need to try to make any sort of a move here. And now the teleport from Keria. There's the use of that summoner spell, like I mentioned earlier, just having the versatility of all the different options. Αυτό είναι το ωραίο με το βιβλίο. 2-1 for BLG. Ότι με το βιβλίο μπορείς να κάνεις κάτι τέτοια περίεργα plays. Κάνω hover στο mid και μετά είμαι και στο top lane να πάνε στο AD carry μου. Voids είναι up, Dracos είναι up, οι junglers μέχρι τώρα δεν έχουν δώσει καμία προσοχή σε objectives. Και αυτό είναι το πρώτο play. Page 1 έχει 6, καρφώνει ulti απλά ευθεία. Ο Faker μπορεί να έρθει με TP, δεν το παίζουν καν. Τι φοβούνται τα levels. Ναι, παιδιά, η Ζάγια είναι ένα level πίσω. Μπορεί να φοβούνται ότι αν παίξουν fight, η Ζάγια μπορεί να φάει focus και να πεθάνει. Και αν πεθάνει, μένει εκτός game. Αλλά έχεις Vayari, ρε φίλε. Vayari Gragas με flash. Κάτι πρέπει να σκοτώνεις. Recognized Faker TP's back into the grub pit. They generate a 4 versus 3 numbers advantage. And so T1 secure the grubs. Now they can swap their top side back towards bot and start playing towards the dragon if they want. Knight takes a chunk of damage from Faker, zoning him from Πολύ εύκολο τρέι. Το Faker δεν έφαγε τίποτα. Λοιπόν, CC Chain όσο μπορούν δεν έχει flash, αλλά ξέχασαν να κάνουν τα CC με τη σωστή σειρά. Οκ, ο Faker απλά λέει «Ούψ, δεν έχει CC». Μπορεί να μπει μέσα στο portal και όπ, τον βγάζει από την άλλη, είναι safe. Οκ, όλα καλά για τον Faker. Το ότι έζησε είναι τρελό, το ότι έζησε είναι πάρα πολύ tilting. Για τους BLG. A scary situation for Faker to find himself in. This was the play that we were talking about from the draft. This is what I wanted to see BLG doing to get a foothold in this game. Άλλοι μπροστά ρε φίλε οι T1 έχουν παίξει πάρα πολύ καλά και με τρομάζει αυτό, δηλαδή είναι οι T1 λοκαρισμένοι για το τουρνουά ή απλά όλοι που δεν είναι Gen Al είναι σε κακή φόρμα. Γιατί εδώ η BLG, όπως και να το κάνουμε, φαίνεται σαμποτάκια. Ο Faker, όσο focus να τον κάνει, στο game θα το παίξει. Σήμερα είναι σε καλή μέρα. Βλέπει τον Knight και θυμάται ότι είναι παιχταράς. Οκ, έχει Malignance. Τουλάχιστον η Άρη τώρα έχει item. Μήπως φαϊτάρει, βλέπουμε λίγα moves στο map. Για άλλη μια φορά ο Βάρος πηγαίνει προς τα κάτω που δεν υπάρχουν πια objectives, οπότε πάμε bot. Ο Renekton πάει top. Θέλω να δω αν το διαβάσει αυτό η ομάδα των BLG. Γιατί η Ζάγια κινείται προς το mid lane. Βλέπουνε teleport. Το έχουν καταλάβει κομπλέ. Άρα η Ζάγια πάει mid γιατί. Θα πάει η Άρη στο bot lane να κάνει cover αυτή. Θα βάλουν τον bot του στο mid, μετά τον mid του στο bot για να μην πιθάνει και να μπορεί να πιέζει στο μεγάλο side. Και η Ζάγια απλά θα φαρμάρει σε ένα short lane. He's going to drop another ward, put some extra pressure down on the tonight, but the bot lane will return to that. Ulti. Αυτό ήταν ένα weird ulti. Καλό trade, τον αφήνει low, το Dominus είναι up. Ακόμα και dive να σετάρουν, η ερώτηση είναι αν έχουν damage και νομίζω πως η απάντηση είναι όχι. Ότι αν ανοίξει Dominus να πατήσει και ένα Q και να πάρει heal. Ο Owner το είδε. Δεν το μπήκανε καν. Δεν το προσπάθησαν καν. Λένε αν πατήσει ulti είμαστε double kill. Χάνουμε το game και γινόμαστε resilient από τον Doran. Δυνατό. Απλά μπορεί και οι BLG να έχουν τρομερό block, mental block versus τον T1. Να μην μπορούν να παίξουν εναντίον τους, δεν ξέρω πώς θα το πω. There's something poetic about Knight playing the Faker Ahri skin into Faker himself. The Hall of Legends skin itself. BLG, πάρτε ένα. Θέλω να πάρετε ένα, φίλε, γιατί αν δεν πάρετε ένα, μετά η κατάσταση είναι δυσχερής. But that's where we're at here is on just tries to get a quick snappy trade there on the carry, but it doesn't amount into a whole lot. Η T1 έχουν mental block versus Genji στο LCK, ναι. Όπ, το ultimate είναι καλό, Doran πιάνεται, δεν έχει τώρα τίποτα να πατήσει. Πριν μέσα η Αμπέσα είναι κοντά, οι υπόλοιποι T1 αλλά δεν βοηθάνε. Λένε Doran είσαι μόνος σου, θα πέσεις αναγκαστικά.
Γιατί οι υπόλοιποι έχουν φέρει 5 άτομα στο top και ο Faker είναι κάτω. Ο Faker είναι bot lane, φαρμάρει και δεν υπάρχει TP. Δεν υπάρχει κανείς κοντά για να πάει στον Faker. Δεν ήταν κακό trade. No joke. Είναι εκεί για πόσα waves. T1 Alpha είναι ο τελικός. Τι λες ρε, αλλοπρόσαλε. Τι λες ρε, λίτη. Exactly. He's working towards turning the ring into a book. T1 vs Al, loser bracket, Al wins, Genji Al τελικός. Boom! Here early on, this item can be very powerful with champions that get the chance to proc it multiple times with the ulti, like Ahri does. Gives you a ton of extra cooldown too to make sure those spirit rushes are always available. Κοίτα, δεν ξέρεις πώς είναι το shot calling στη T1, γιατί όντως ο Donna στο laning phase δεν είναι πολύ καλός σήμερα. Ακόμα και στα positive matchups τα οποία θα πρέπει να κερδίζει, δεν τα κερδίζει. Και είπαμε, δεν μπορείς να σε αυτό το επίπεδο. Όπως και οι Koi. Οι Koi γιατί χάνουν, ο Σούπα έχανε lanes, ενώ ο Σούπα είναι τρελός στα teamfights, έχανε lanes. Και μερικές φορές οι Koi απλά έχανε πριν καν πάει να παίξει teamfights. Νομίζω να πεις τι λες Ρεάλ, βόρειος γείτονας. Αλγερία. Ωραία χώρα. Να πάτε. Λοιπόν. Get the fuck out. Δεν είδε το control, ρε. Δεν είδε το control. It's even insult to injury is knocking him over the terrain. So if you want to get back to the wards, you've got to walk the walk of shame back to the wards. Τόγαν ανοίγει το Dominus. Αλλά βλέπετε τώρα Necton είναι piece shit useless. Αλλά έχει φίλους. Οκ, και είναι πολύ εύκολο αν έχεις φίλους να μπορείς να παίξεις το game. Παιδιά, αν πάμε νωρίς για ύπνο θα είναι μια μικρή τραγωδία. Το stream πηγαίνει καλά. T1, κάντε μας τη χάρη και χάστε. Οκ, πετάξτε ένα game. Πετάξτε ένα game. Τι, δεν λέω κάτι κακό. Γεια σου. Πες για το wave. Ο Knight έχει items, αλλά defensive bottes malignance ακόμα εντάξει δεν μπορεί να κάνει burst. Και βλέπουμε ότι κιόλας μαζί με το Vi δεν παίζουν το combo, παίζουν Vi Ahri. Που αυτό μερικές φορές με ενοχλεί. Λες, bro, έχω Vi Ahri. Έχω ένα τρομερό combo στα χέρια μου, μπορώ να πιουζάρω και να κερδίσω. Και δεν το παίζεις ποτέ μαζί. Το έπαιξες μία φορά και πάλι ξέφυγε ο Faker. They've secured the first tower of the game as well on the bot side of the map. But by the way, that was a clean movement. Guma getting that push in mid. He's had it all game long against Elt. And then that fight over that wall. Αλλά με έτσι καληνύχτα. Πάμε τώρα στις περίεργες ώρες. Είναι ήδη 4. Τι έλεγα? Τι έλεγα? Πανέμορφο close εδώ. Επιτέλους θα πιάσουν, θα πάρουν κάτι πίσω, δεν θα μείνουν με τα χέρια σταυρωμένα. Και ο Knight λέει εδώ στον Faker, αδερφέ, ωραίο skin, αλλά μήπως δεν το αξίζει και το αξίζω εγώ. Legendary Knight skin. Knight, άστο το αγόρι μου, δεν αξίζουμε τίποτα, πεθάναμε. Έτσι. Πα. Instant απάντηση. Ο Bean είναι πάνω από τον τείχο όσο το Fighter 4v4. Ο Faker έχει TP, μπορεί να έρθει τώρα να κάνει join. Κλείνουνε τον Kerry, αλλά ο Kerry του στέλνει ακριβώς εκεί που θέλει, πάνω στα χέρια ενός μάγου. Γέρος μάγος πετάει root, μπορεί να κάνει damage μόνο όνομος, είναι εκτός positions. Ο Kerry μπαίνει μέσα πάνω στον Elk. Καλό το flash του Elk, μπορεί να φέρει και τα φτερά. Κόβει τη φορά, μπαίνει μέσα όμως ο Honor και πιάνει 2! 1-1 δώρο! Τους φέρνει πίσω και απλά τους καταστρέφουνε πάνω από το pit του Baron. Και όλα αυτά επειδή ο Knight ήθελε να πάρει ένα wave. Έμεινε λίγο παραπάνω. Teleport από το ping και μετά πρέπει να κάνουν protect.
Αλλά δες εδώ πώς εξελίσσεται το fight. Κάνουν focus στον Keria και ο Keria λέει «Oops, έχουμε TP advantage». Και No Elk το έπαιξε super good. Δείτε εδώ, κάνει ωραίο flash, μπορεί να ξεφύγει με το ult, το παίζει όντως insane. Δεν έχει νόημα, γιατί ο Owner λέει «Ελάτε εδώ, πάμε βόλτα». Και τους πάει βόλτα. Σπηγιάτα. Oh yeah! I couldn't have said it better myself. 5 kills to 4. T1 now lead with the gold. Beautiful sequence there from T1. BLG trying to make their play. Πρώτο ημότο is good! Πόσο καλό. Dying to kick off the fight. Now Doran versus Bin once again. Doran popping the dominance to clear out the wave. BLG was trying to overload to go. Παιδιά, η Κορέα δείχνει πως τα team fight της είναι absolute. Και η μόνη ομάδα που μπορεί να παίξει fight σαν την Κορέα είναι η AL. Λοιπόν, εγώ λέω να διώξουμε ρε φίλε τους G2 και να φέρουμε τους Χλε και να πάμε από την αρχή το bracket. Opinions? Τους παίρνει και το Herald. BLG gets sucked into the action. We've been seeing it throughout the series and they're looking for more. Πάτησε το barrier, δεν έχει flash ο Keria, πρέπει να πέσει εδώ. Ρεαλιστικά πρέπει να πάρουν ένα kill. Ποιος? Ο Elk. Με το Conqueror στο καρισμένο bomba clap πάνω στον Kuma μπορούν να πάρουν kill. Ο Owner τραβάει 2 άτομα μέσα στον πύργο, αλλά το πύργος δεν μπορεί να πάρει το kill για τον ίδιο. Καλή απόπειρα, αλλά οι BLG επιστρέφουν, επιστρέφουν λίγο πιο μανιασμένοι. Herald στο mid. Θα το πάρουν το tower, ναι, δεν ξεφεύγει το tower. Τουλάχιστον παίρνει κάτι ο Doran. Έχει πιάσει το χασμουριτό, τώρα πεθαίνω. Φίλε, η T1 γκαπάρει, γιατί η T1 είναι μια ομάδα που θα πάρει τους καλύτερους παίκτες. Όλοι οι καλύτεροι παίκτες στον κόσμο θέλουν να παίξουν T1. Είναι μια ομάδα που οι 4 στους 5 έχουν 3 χρόνια synergy. Αλλά είναι και μια ομάδα που ποπάρει μία φορά το χρόνο. Αυτό είναι το θέμα, ότι βγαίνει πρώτη μία φορά το χρόνο. Να δούμε αν μπορούν να το κάνουν 2 φέτος. Γιατί όχι. Αν το πάρει T1 είναι soul point, είναι πάνω τον soul point. Δεν υπάρχει parallel vision και το flank πρέπει να το εντοπίσει ο Doran βάζοντας το σώμα του. Ο Ali μπορεί να πάρει το smite, μπορεί να πάνω στο non. Ο Base 1 ταγκάρει όσο μπορεί, αλλά ο Doran είναι πάνω στο flank και πιάσει stun τον αντίπαλο jungle και φάει το chunk και να πεθάνει πρώτος. Δίνει reset πάνω στο Knight. Ο Bing Guy ακόμα παίζει το δικό του combo. Δεν μπορεί να πάει από τον Knight και μετά ο Keria δεν έχει flash για άλλη μια φορά και πρέπει να μπει μέσα στο πύλο. Είχε flash! Πού το βρήκε το flash! Αλλά πιάνουν τον Faker. Ο Kuma μπορεί να κάνει snipe τον On, αλλά ο Faker θα πέσει κάτω όσο ο Bing Guy τον Keria με ένα ακόμα auto μπορεί να πάρει kill, αλλά αυτός είναι στο tower, είναι safe! Η αγελάδα μου κιόλας έχει flash, πέρασαν 5 λεπτά. Ο Doran, άκου τι γίνεται, πήγε να κάνει stun από το backline τη Ζάγια. Αλλά η Ζάγια εδώ, δείτε πως το παίζει. Μπαίνει ο Doran λεβέντικα και μετά η Ζάγια του σηκώνεται στον αέρα. Και ο Doran είναι σε φάση, πρέπει να στανάρω αυτόν. Ξοδεύει το stun, οπότε η Ζάγια βαράει for free. Κάνουν όλοι focus στο backline και τώρα κάνουν focus στον Atakan. Λέγε. Σκουτ! Τρέξτε. Και τώρα είναι το τραγούδι του 21 Savage που λέει run. Running. Κοίτα, αν πεθάνει μόνο ένας δεν είναι κακό. Και ο Bin παίζει πολύ ωραία τα fight. Αλλά εκεί ο Faker μπορούσε να ξεφύγει. Μπορούσαν να έχουν φύγει 3 άτομα και να πάρουν το δράκο. Γιατί τον πήραν το δράκο. Είναι soul point. Αλλά είναι πολύ μπροστά τώρα η BLG. 29 τριαντάφυλλα. Έχουν πάρει τα κιλάκια. Και η Άρη του Knight μπορεί να έχει κάνει ένα mistake, αλλά το bomba clap δεν θα πετύχει το Faker. Τον φέρνει οριακά πίσω, το focus του είναι πάνω στον On. Ο Owner τον τριφτάρει πάνω στους τοίχους και μετά ο Knight πετάει τσάμα, αλλά φτάσει από το Faker και τον φύγει μακριά.
Ο Base One έχει ulti. Αλλά δεν το κάνει ακόμα. T1 get another kill and have to back away. T1 can't keep getting away with this. They just keep getting pick after pick. I admire BLG's resilience. Ooh, banger game. They find themselves a bit behind. They just keep forcing the fight. Objective after objective. They do not concede these without a fight. And they're turning things in their favor. You're right, Flowers. T1 finds themselves at soul point, but that Arakan will alleviate a lot of pressure. It will give them much needed stats and put BLG in a much better position as we get closer and closer to that soul fight. Knight at the precipice of completing that death cap will give him so much damage. Ζάγια εντάξει, ακόμα δεν είναι τόσο δυνατή. Θέλει ένα κομμάτι κείμενο, Θα το κάνει insta ulti, θα το κάνει insta ulti. Oh, faker! Ο αδερφός μου πίστεψε τα ψέματα. Πες μου μια πεντάτα από τις που θα μπορούσε να παίξει στα ίσια και να κερδίσει. Η FlyQuest. Για η FlyQuest είναι η ελπίδα της Δύσης, ρε. Είναι η καλύτερη ομάδα. Ναι, βλέπετε το Rise. Έχει παίξει πόσα fights, έχει πεθάνει πόσες φορές, αλλά πάλι burst δεν τρώει. Με πόσο έμεινε, για να δούμε. Δεν βλέπετε, βλέπω εγώ το HP. Πώς το βλέπετε κι εσείς. Είναι 2! 2 HP! Φάνηκε, παιδιά, έμεινε με 2 HP. Not even close. That's what the deal is for Beishuan. All calculated all the time. He gets away from it. And now, the biggest goal differences in this game. Ο Naito έχει καπέλο. He just purchased his Rabadon death cap. This Ari could decimate a fight if he gets the chance to play it his way. Once he gets that level 16 as well, that ultimate is going to be on such a low cooldown. Θέλει ακόμα για 16, θέλει ολόκληρο το level, αλλά είναι πολύ δυνατός. By the way, αν χώθηκαν σε κάποια φάση νόμιζα ότι θα κάνανε παίχτη τον Doran, ευτυχώς πιστεύω στην πραγματικότητα. Αλήθεια είναι αυτό το series του Doran, είναι αυτό που λέγαμε ότι υπάρχει top gap, ρε φίλε. Ναι, εδώ είναι 0-2-5, θα μου πεις δεν τρώει gap, αλλά βλέπετε το impact το οποίο φέρνει. Με τον Norn πριν, το team fighting του ήταν πολύ καλό. Okay, αλλά είναι και laning phase liability. Πάμε να παίξουμε για Σούλη. Over on the other side, though, Guma with the Muramana, with the Edge of Night, with the Ghost Blade. 3 powerful items for the lethality. Varus, 10 seconds until the Mountain Soul for T1 spawns, but it's BLG with the combat stat advantage. Ο Doran κατεβαίνει κάτω. 2 items στα tanks, ο Faker είναι 2,5, το μεγάλο lead είναι πάνω στο Knight, αλλά από την άλλη δείτε πόσο πίσω είναι... Δεν προλαβαίνουν, δεν έχουν damage. Δεν έχουν damage. Αλλά δεν θα πάρουν και το δράκο. Oh boy, 50-50, 50-50, Φιλιππίδης. Δεν το αφήνουν, Πού είναι ο Base One, πού πάει ο Base One! Μέσα το παίρνει ο Owner, guarantee smite και μετά ο Bean το τρέχει ευθεία όσο ο Owner παίρνει μακριά τον αντίπαλο jungle και δεν αφήνει να μπει μέσα στο fight. Ο Bean έκανε έναν down και μετά ο Knight πρέπει να παίξει τα πάντα, μετά τα κάτω του dash αλλά πιάνεται το supporter και αυτός. Τανκάρει όσο μπορεί ο Doran, ο Knight πετάει τα spell σε μένα. Ο Doran φλασάρει μακριά, μπορεί πάνω στον Eric, πετάει και αυτός. Triple kill για τον unkillable. Λίγο killable σήμερα, Demon King. Και οι BLG είναι επαγγελματίες. Τρέχτες. What? Πώς ακριβώς τους αφήνεις να πάρουν Baron μπροστά στα μούτρα σου? Ρε φίλε, πώς ακριβώς κάνουνε Baron μπροστά στα μάτια σου έτσι. Και εσύ δεν κάνεις τίποτα, τους λες πάρτε Baron και μετά κάνεις engage. What? Bro, η BLG είναι tilted. Ρε, ήρθαν τους... Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω.
but they just cannot find an angle. We look back at this MasterCard price this moment. We see in this window a lot of damage is done to Doran. Bin goes in onto the back. Base one, τρελέ μου, πού πας? Και μετά ο Bin το στέλνει ευθεία, χωρίς καν να μπορεί να κάνει ultimate η Vi. Οκ, η Vi δεν μπορεί να κάνει ulti, ο Bin μπαίνει μέσα. Αν εκεί τουλάχιστον ο Base 1 μπορούσε να κάνει ulti. Είναι σαν τον Skewmont χθες αυτή η Vi. Όσοι παίζουν Vi είναι χορτοφάγερ, φίλε, δεν επιτίθονται, δεν τρώνε κρέα. Φοβούνται. Really well done there. Owners Impale also locking up Beishwan so that the Vi can't jump in with the Ambessa. There's no two-pronged threat. And T1... Τώρα με Mountain Soul, άντε σκότωσε κάτι. Άντε σκότωσε κάτι. His 1000th assist at international tournaments for his career. 1000 assist στο Owner. Big. Αυτό είναι πανεύκολο. Αυτό είναι πανεύκολο. Base 1, αντίο και μετά ο Bin κυνηγέτος, δεν παίρνουν ευθεία και ο Γκούμα πετάει τα δικά του βελάκια για να φάει τον Nelk. Δεν θα κάνουν τον dive, περιμένουν λίγο πιο πίσω. Knight θέλει να παίξει το fight και μετά κάνει και τον damage πάνω στον Kerr για να πάρει το kill και το jump πετυχαίνει στον Γκούμα. UC με την Nelk να βάζει damage, αλλά τα φτερά δεν μπορούν να έρθουν πίσω ακόμα. Έρχονται τώρα για να πάρουν το shutdown. Ο Knight μπορεί να ξαναμπεί. Περιμένει μακριά. Περιμένει μακριά. Αυτό ήταν λίγο overextend. Ο Knight εδώ πέρα είδε τη γωνία, την πήρε και μετά τη σκότωσε. Κυνήγησαν πάρα πολύ τον Μπίναρο, αλλά τον σκότωσαν τουλάχιστον. Base 1 φίλε είναι ο χειρότερος. Ο Base 1 ήρθε από μια ομάδα που δεν είναι top tier στην Κίνα. Και δεν ήταν καν superstar jungler. Απλά έψαχνε απεγνωσμένα έναν jungler για να βάλει στο roster της BLG. Pro Base 1. Ωραίος εδώ ο Knight, έσωσε τα πάντα. Εδώ χάνανε το game. Εδώ έλεγε το stream, μετά ο Keria μπαίνει μέσα να καλύψει τον Doran και επειδή όλοι καλύπτουν τον Doran θα πετάνουν και οι δύο. Ο Doran θα ζήσει. Τι είπε ο 2-2-2? They're not down and out just yet. They find themselves behind, fighting up against a Mountain Soul, but a few more picks, and they can still find a way to fight back here in Game 3. Ένας mid lane owner από αυτήν την ομάδα είναι. Τι? Όχι, όχι. Για ο Renekton και ο Scar να πεθαίνουν πάρα πολύ δύσκολα. Πήρανε. Ποιος να λέγει την T1, δεν έχουν αλλαγή T1. Ήρθανε μόνο οι 5. Ρε, εγώ σας λέω, οκ. Οι BLG μπορεί να χάσουν από τους FlyQuest. Το βλέπω. Στο backstage ποιος είναι? Coach. Έχουν τον coach, τον Mata, έχουν τον Helper και έχουν και τον, πώς λένε, Kokoma. If they just want to rush the first. I think BLG still have a way to win the team fights. They really just have to be deliberate in their target selection. You can't have diving onto the back line while the rest of BLG are focused. Ποιος είναι ο άλλος coach στον T1? Team fight was when they turned their attention onto Doran as he tried to threaten Elk. Ξέχασα το όνομά του. Κάνεις το T1 fanboy? Ο Tom. Πρέπει να είναι ο Tom, ο Helper πρέπει να φύγε. Keeping the mid push up. The Baron spawning in 35 seconds. T1 know that they're stronger. They have a lot of poke and you're seeing it on your screen right now. Guma can make it very difficult for BLG to approach the objective. Bin coming back out of the base now, has his death's dance. Shojin and Eclipse all completed. BLG trying to step forward. They do not want to allow T1 to start DPSing another Baron, no matter how slow it might go. Τώρα έχουν down τη T1. Τώρα ο Ryze είναι beast. Αυτό το XP δεν είναι tight στο gold, ελεόρα. Μπορεί να πήρε κανένα shutdown kill, έχει το Rod of Ages για το extra level που είναι πολύ σημαντικό. Παίζει πάρα πολύ στο side of Faker. Το poke είναι καλό, ο On είναι εκτός, ο Doran είναι στο deep web flank. Ρε, ο On είναι σχεδόν νεκρός.
Άντε πάλι. Wait! Deja vu! I've seen it before! Phase 1! Θα μπεις να κάνεις smite τώρα, Λεβέντη μου, ή όχι? Πες μου. Oh my god, το flank! Big man! Τους πάτε κάτω, φίλε. Τους πάτε σε κάτω. Doran Special. Ο Renekton έρχεται μέσα από τα δάση. Τους πιάνει στο flank. Stan πάνω στην Άρη και μετά δεν έχουν escape. Απλά πέφτουνε, bro. GG, well played. T1, big team. Θα πάρουν το win. 3-0. Όχι, 3-0. Καλό. Και θα πάνε να βρούνε τον αιώνιό τους εχθρό. Την μία ομάδα που στέκεται πάντα μπροστά τους. Την Genji. Παιδιά, T1 σε φόρμα versus Genji. Έρχεται σύντομα στις οθόνες σας. 3-0. Το stream ήταν πιο μικρό από ό,τι ήθελα. Περίμενα 8 ώρες σήμερα, να τελειώσαμε στις 6.30, bro. What the fuck, T1 είναι huge.